Εγώ είμαι η Τζορτζίνα Καλανοπούλου, είμαι πρόεδρος στην ΕΑΚΑΠ. Αποφοίτησα το 2009 από το Πάντιο. Και εγώ είμαι η Βάγια Καλτζή και εγώ απόφοιτος του τμήματος, του ενιαίου τμήματος, τελείωσα το 2004 και αυτή τη στιγμή εργαζόμαστε μαζί στην πράξη, οπότε σκεφτήκαμε να κάνουμε μια παρουσίαση καταρχήν έτσι του φορέα που εργαζόμαστε, να πάρετε μια εικόνα από μια μη κυβερνητική οργάνωση και των προγραμμάτων και των πραγμάτων τέλος πάντων με τα οποία ασχολούμαστε. Στη συνέχεια να σας πούμε εμείς τι συγκεκριμένα κάνουμε εκεί, τι μπορεί να κάνει ένας κοινωνικός επιστήμονας και ανθρωπολόγος μέσα στην οργάνωση και να δούμε λίγο να συζητήσουμε στη συνέχεια έτσι, πορείες και εμπειρίες δικές μας εργασιακές μέχρι εδώ που είμαστε. Ναι, ωστόσο θα θέλαμε να είναι έτσι λίγο πιο διαδραστικό και ότι ερωτήσεις υπάρχουν, αν θέλετε να γίνουν και παράλληλα με την παρουσίαση. Οπότε, αυτή είναι η πράξη. Προγράμματα ανάπτυξης, κοινωνικής στήριξης και ιατρικής συνεργασίας. Η οργάνωση έχει τη φιλοσοφία ότι αντιμετωπίζει με έναν ολιστικό χαρακτήρα, προσπαθώντας να ενισχύσει, να ενδυναμώσει, να επανεντάξει πληθυσμούς, ομάδες στόχου. Συγγνώμη που μας θέλουμε να διακοπή. Αφενός μένει, να το κάνουμε αυτό πιο εδώ. Για να μην... και να δείτε λίγο πιο... για να τα βλέπετε. Και έχει προγράμματα τα οποία στοχεύουν σε οικονομικά και κοινωνικά αποκλεισμένα άτομα και ομάδες. Οι στόχοι λοιπόν, η εφαρμογή, η υλοποίηση ανθρωπιστικών και ιατρικών προγραμμάτων σε ευπαθείς και θυσμιακές ομάδες, η παροχή δωρεάν κοινωνικών και υγειονομικών υπηρεσιών, η προώθηση της ιδέας αλληλεγγύης και εθελοντισμού, η δημόσια μαρτυρία και η ευαισθητοποίηση των πολιτών. Τι προσφέρουμε? Πρωτοβάθμια ιατρική φροντίδα, ψυχοκοινωνική στήριξη, νομική υποστήριξη, επαγγελματική συμβουλευτική, συμβουλευτική κοινωνικής επιχειρηματικότητας, καμπάνιες ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης για ζητήματα δημόσιας υγείας, HIV και υπατήτηδας. Οι ομάδες στόχου είναι οι άποροι, άστεγοι, ανασφάλιστοι, οικονομικοί μετανάστες, ετούντες άσυλο και πρόσφυγες, ασυνόδευτα ανήλικα, θύματα τράφικινγκ, παιδιά του δρόμου, οροθετικοί, κρατούμενοι αποφυλακισμένοι και οι ηλικίες οικογένειες που βιώνουν και κινδυνεύουν να βιώσουν τον αποκλεισμό λόγω της σύγχρονης οικονομικής πραγματικότητας. Όλα αυτά στοχεύονται μέσω προγραμμάτων. Μια ιδέα. Να πούμε έτσι γενικά ότι η πράξη ας πούμε, έχει μια δομή, το πολυιατρείο, στο οποίο μπορούν να απευθυνθούν στο οποίο μπορούν να απευθυνθούν ουσιαστικά ανασφάλιστοι από όλες τις κατηγορίες και εκεί παρέχεται η ιατρική στήριξη, η νομική συμβουλευτική και επαγγελματική συμβουλευτική, μεταξύ άλλων. Έχει κέντρο ημέρας για αστέγους, που κάποιες βασικές δομές και βασικά προγράμματα. Κέντρο ημέρας για αστέγους όπου μπορούν να κάνουν ένα μπάνιο, να περάσουν από εκεί και αντίστοιχα μπορεί να στελεχώνονται από κοινωνικούς επιστήμονες. Έχει άλλα προγράμματα που είναι οικονομικής ενίσχυσης και πρόθεση στην απασχόληση μελών οικογενειών που έχουν πληγεί από την κρίση το τελευταίο διάστημα. Οπότε με έναν τρόπο και δομές άλλες στην Αθήνα, την Πάτρα και τη Θεσσαλονίκη που προσπαθούν όλα αυτά να τα... Και άλλα προγράμματα. Ναι, λοιπόν, ωραία, να πω για μένα συγκεκριμένα, εγώ δουλεύω στο Πολυιατρείο της Αθήνας. Οι υπηρεσίες που παρέχουμε εκεί είναι ιατρικές, πρωτοβάθμια ιατρική φροντίδα, κοινωνικές υπηρεσίες, εγώ ανήκω σε αυτό το κομμάτι, και η νομική υπηρεσία που έχουμε στο Πολυιατρείο. Εγώ είμαι μέλος μιας ομάδας προσωπικού που αποτελείται από, το ονομάζουμε γενικά κοινωνικοί επιστήμονες. Είναι εκεί μέσα κοινωνική λειτουργή, ψυχολόγοι, κοινωνιολόγοι και κοινωνικοί ανθρωπολόγοι. Υπάρχουν εδώ και γιατροί, νοσηλευτές και όλοι οι υπόλοιποι. Πόσα άτομα είναι σύνολο?
Αλλάζει, δεν είναι πάντα σταθερό. Οι κοινωνικοί επιστήμονες είμαστε 11 αυτή τη στιγμή. Μόνο στο πολυιατρείο. Μόνο στο πολυιατρείο. Γενικότερα νομίζω το προσωπικό είναι γύρω στα 200 άτομα. Όλο το προσωπικό της πράξης που είναι σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Πάτρα. Λίγο πιο δυνατά. Δεν θα ακούσει μέχρι το τέλος. Και είναι κρίμα. Okay. Δηλαδή, Ελάτε πιο μπροστά εσείς εκεί, Σάβα, και στα λίγα. Και επίσης υπάρχουν και πάρα πολλοί εθελοντές. Είναι γύρω στα 450 άτομα. Ναι, γιατί είναι 600. Γιατί είναι σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Πάτρα. Στα νησιά. Και στη Μυτιλήνη που έχουμε κάποια διαμερίσματα. Εγώ δουλεύω στο πολυιατρείο και η θέση μου είναι εργασιακός σύμβουλος. Είμαι υπεύθυνη για ένα πρόγραμμα που έχει χρηματοδότηση από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Προσφύγων και από το Υπουργείο Εργασίας, με ομάδα στόχου τους ετούντες άσυλο και προσπαθώ να τους παρέχω συμβουλευτική και προώθηση στην απασχόληση. Και είναι ένα πρόγραμμα που ανανεώνεται κατά διαστήματα, ναι, με σύμβαση, σαν ελεύθερος επαγγελματίας δουλεύω. Βέβαια, συμμετέχω και σε άλλες δραστηριότητες, στα πάντα, ό,τι συμβαίνει στο πολυιατρείο. Αυτό σημαίνει ότι έχω βάρδια στην κοινωνική υπηρεσία, κάνω δηλαδή τη δουλειά που θα έκανε ένας κοινωνικός λειτουργός, παρέχω δηλαδή ψυχοκοινωνική στήριξη, που έχουμε κοινωνική υπηρεσία που είναι ανοιχτή 9 με 5 μέρες την εβδομάδα. Κάνω ψυχοκοινωνική σε τεστάκια για HIV. Δηλαδή, έρχονται άνθρωποι και κάνουν τεστ για τον HIV και είμαι και εγώ σε αυτή τη διαδικασία, δηλαδή μέσα όταν γίνεται το τεστ. Είμαι υπεύθυνη για διαμερίσματα για το πρόγραμμα στέγη που έχουμε. Έχουμε ένα πρόγραμμα που είναι πάλι από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Προσφύγων και το Υπουργείο Εργασίας, όπου παρέχουμε στέγη σε ετούντες άσυλο. Οπότε είμαστε υπεύθυνοι το κάθε στέλεχος της κοινωνικής υπηρεσίας για κάποια διαμερίσματα. Εγώ έχω υπό την ευθύνη μου 2 διαμερίσματα, όπου είμαι υπεύθυνη για τις οικογένειες αυτές που ζουν σε αυτά τα διαμερίσματα, για οτιδήποτε τους αφορά. Οικονομικό, κοινωνικό, σχολεία, γιατροί, ραντεβού, πάντα. Επίσης, συμμετέχω στη συγγραφή προτάσεων για χρηματοδότηση. Γενικότερα είναι πάρα πολλά τα πράγματα που μπορεί να κάνει κάποιος. Πηγαίνω στην Αμυγδαλέζα και μοιράζουμε βοήθεια με ρούχα και άλλα υλική βοήθεια σε ασυνόδευτους ανήλικους. Κάνω street work για ασυνόδευτους ανήλικους για το οπισμό τους. Ναι. Πάνω κάτω αυτά. Λοιπόν, εγώ σε αντίθεση με την Τζορτζίνα δεν κάνω τόσο ενδιαφέροντα πράγματα. Δυστυχώς, εγώ συμμετέχω σε στα προγράμματα που είναι τοπικές δράσεις για ευάλωτες κοινωνικές ομάδες, τα οποία απευθύνονται κυρίως σε Έλληνες ανέργους, τα 3 από αυτά. Το 4ο απευθύνεται σε μετανάστες, πρόσφυγες και αιτούντες άσυλο. Και ουσιαστικά ένα κομμάτι γενικά στην πράξη το οποίο έχουν οι κοινωνικοί επιστήμονες εν γέννη είναι η ψυχοκοινωνική στήριξη, όπου εκεί περιλαμβάνεται με έναν τρόπο παραπομπές σε φορείς πρόνοιας ή οποιασδήποτε τέτοιου είδους ανάγκες μπορεί να έχουν προκύψει από το διάστημα της ανεργίας. Πάλι μια δουλειά κοινωνικού λειτουργού ουσιαστικά. Ένα δεύτερο κομμάτι σε αυτά τα προγράμματα είναι η προώθηση στην απασχόληση, είτε μέσω της εξαρτημένης εργασίας, είτε μέσω της δημιουργίας επιχειρήσεων. Και το ιδιαίτερο με αυτό το πρόγραμμα είναι ότι προσπαθούμε να δημιουργήσουμε κοινωνικές επιχειρήσεις, οπότε γίνεται και μια κατάρτιση και επιπλέον προώθηση τέλος πάντων ενός νέου μοντέλου επιχειρηματικότητας. Έτσι πιο αλληλέγγυας και με όρους δίκαιους κοινωνικά και οικονομικά όσο γίνεται. Οπότε προσπαθούμε να προωθήσουμε τα άτομα που συμμετέχουν είτε μέσω της εργασιακής συμβουλευτικής στην εξαρτημένη εργασία, είτε στη δημιουργία κοινωνικών επιχειρήσεων. Τι άλλο κάνουμε. Ενημέρωση για τα εργασιακά δικαιώματα, μπορεί να περιλαμβάνεται. Συμβουλευτική επιχειρηματικότητα και για ατομικές επιχειρήσεις. Αυτά πάνω κάτω περιλαμβάνουν τα προγράμματα στα οποία συμμετέχω εγώ. Και συμμετέχω και στις μονάδες, στις κινητές μονάδες
που κάνουν τα τεστ για τον HIV, που πηγαίνουν από γειτονιά σε διάφορα σημεία της Αθήνας, κάποιες βραδινές ώρες και σε σημεία που συχνάζουν τέλος πάντων άτομα από ευάλωτες ομάδες, όπως μπορεί να είναι άστεγοι, εξαρτημένοι, εκδιδόμενοι, τέτοιες ομάδες και γίνονται τα τεστ εκεί. Οπότε το κοινωνικό προσωπικό κάνει, κοινωνικοί επιστήμονες κάνουν το street work, την αναζήτηση αυτών των ατόμων με έναν τρόπο, το οποίο νομίζω ανθρωπολογικά είναι και το πιο ενδιαφέρον κομμάτι που έχω βρει μέσα σε αυτήν την οργάνωση, γιατί δεν είναι καταπληκτικό, γιατί μπαίνεις στον χώρο τους, πρέπει να μπεις με όρους πολύ μεγάλου σεβασμού και ξεκινάς σιγά σιγά να γνωρίσεις και να ζεις εβδομάδα με τη βδομάδα με αυτό και να βλέπεις πράγματα εξαιρετικά ενδιαφέροντα. Αυτό είναι το κομμάτι που κάνουμε εθελοντικά στην πράξη όλοι. Να τονίσουμε, δεν προσλαμβάνουν κόσμο γι' αυτό, κυρίως εθελοντές. Οπότε πάνω κάτω και εμένα η πορεία μου στην πράξη μέχρι τώρα που είναι και μικρή είναι αυτή. Λοιπόν, και σκεφτόμασταν... Να συνεχίσουμε, αν θέλετε να ακούσετε βέβαια, για το πώς, ποια ήταν η πορεία μας μέχρι να φτάσουμε να δουλεύουμε για το συγκεκριμένο φορέα. Ναι, βασικά πόσο χρόνο εργάζεστε στην πράξη και ξέρω ότι δεν παίρνει ιδιαίτερα πολύ κόσμο. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι από 2 χρόνια που είχαν γίνει κάποιες προκηρύξεις, που είχα κάνει και εγώ αίτηση, είναι λίγο. Υπάρχουν κάποια μοριοδότηση. Δηλαδή, πώς μπήκατε επειδή είχατε στην ανθρωπολογία, σε ποιο πλαίσιο μπήκατε, για ποια θέση εργασίας μπήκατε, δηλαδή αυτά που είναι τελείως γραφειοκρατικά και αυτό αν νομίζω ότι έχει μια σημασία για μένα, δεν ξέρω. Ναι. Ωραία. Εγώ αποφοίτησα το 2009. Ήδη βέβαια από το 3ο έτος ασχολούμαι εθελοντικά με τούντες άσυλο και πρόσφυγες. Τότε ήμουν εθελόντρια στον Ερυθρό Σταυρό, στο πολυδύναμο του Ερυθρού Σταυρού και έκανα πάλι εργασιακή. Δηλαδή δούλευα πάλι εκεί πέρα. Όχι, αυτό το έκανα με την πρακτική. Έκανα και πρακτική στον Ερυθρό Σταυρό και έγινε διασύνδεση του τμήματος με τον Ερυθρό Σταυρό και δούλευα εκεί σε ένα κομμάτι πάλι εργασιακής. Έκανα συμβουλευτική δηλαδή πάλι σε τούντες άσυλο, αυτό που κάνω και τώρα στην ουσία. Μετά αφού αποφοίτησα και αφού είχα αυτή την εμπειρία της πρακτικής που με είχε ενθουσιάσει πάρα πολύ, αποφάσισα ότι θέλω να ασχοληθώ με αυτό το αντικείμενο. Ήταν δηλαδή στόχος της ζωής για μένα το να ασχοληθώ με τούντες άσυλο και πρόσφυγες. Οπότε προσπάθησα να κατευθύνω όλη μου την πορεία από εκεί και πέρα και να φτιάξω αυτό το βιογραφικό, το περιβόητο, που θα έχει μια κατεύθυνση συγκεκριμένη. Και γι' αυτό το λόγο αποφάσισα να κάνω, και επειδή δεν έβρισκα δουλειά μέσα σε αυτό το κομμάτι, γιατί δεν είχα και εμπειρία, δεν είναι εύκολο να βρεις κατευθείαν δουλειά αφού αποφοιτήσεις, έκανα ένα μεταπτυχιακό. Πήγα στην Ιρλανδία και έκανα ένα ευρωπαϊκό μεταπτυχιακό που είχε αντικείμενο την ανθρωπιστική δράση. Αυτό σημαίνει να μάθεις πώς να διαχειριστείς ανθρωπιστική βοήθεια σε έκτακτη κατάσταση, είτε λόγω πολέμου είτε λόγω μιας φυσικής καταστροφής. Έκανα αυτό το μεταπτυχιακό, γύρισα εδώ, ήθελα να ασχοληθώ με την Ελλάδα, να προσπαθήσω να δουλέψω εδώ και έκανα την πτυχιακή μου έρευνα που ήταν για τα κέντρα κράτησης στον Εύρο και τις συνθήκες εκεί και παράλληλα δούλευα εθελοντικά στην ΥΠΑΤΗ Αρμοστία για τους πρόσφυγες για 6 μήνες, όπου και αυτό ήταν πάρα πολύ βοηθητικό, αν και κανένας δεν θέλει να δουλεύει χωρίς χρήματα. Με βοήθησε τελικά γιατί απέκτησα μεγάλη εμπειρία, είδα τα πράγματα από μέσα τέλος πάντων και έτσι μετά έπιασα σχεδόν κατευθείαν δουλειά στη μετάδραση. Όπου έκανα τη συνέντευξή μου εκεί. Και είναι μια άλλη μη κυβερνητική οργάνωση, θα σας πει η Κάτια Μαυρομάτη, όπου εκεί έκανα τη συνέντευξή μου και η μία από αυτές που ήταν υπεύθυνες για το αν θα προσληφθώ ή όχι είναι η Κάτια, επίσης ανθρωπολόγος, θα μας πει γιατί. Ναι, περίπου. Και ξεκίνησα να δουλεύω εκεί, δούλεψα για 6 μήνες, μετά έμεινα άνεργη κάποιο διάστημα και έστειλα βιογραφικό στην πράξη που με πήραν κατευθείαν γιατί υπήρχε μια θέση. Αυτό.
Δεν ήταν να δει κάτι άλλο. Και εγώ αντίστοιχα είμαι στην πράξη περίπου 9 μήνες, δεν είμαι πολύ καιρό, αλλά το προηγούμενο διάστημα δούλευα 1,5 χρόνο ως γραμματέας και είχα φτάσει μέχρι εδώ. Δηλαδή δεν άντεχα άλλο, έπρεπε να γίνει μια αλλαγή, οπότε ξεκίνησα να στέλνω βιογραφικά και ξεκίνησα να κάνω έτσι, να μιλήσω και λίγο σαν εργασιακή σύμβουλο, να πηγαίνω λίγο πιο στοχευμένα σε οργανώσεις, με συνοδευτικές επιστολές λίγο πιο συγκεκριμένες, βλέποντας λίγο τις ανάγκες τους. Έστειλα στην πράξη και έτυχε να έχει πιάσει δουλειά εκεί πέρα και μια γνωστή από έναν άλλο φορέα εκείνη την περίοδο και μου είπε ότι συζητάνε τώρα αυτές τις μέρες, στείλε. Στέλνω και πράγματι θέλανε κοινωνική ανθρωπολόγο που να έχει εμπειρία στην εργασιακή συμβουλευτική. Και είχα. Αλλά ήθελα να κάνω κι εγώ έτσι μια ανασκόπηση έτσι λίγο. Εγώ αποφύτησα το 2004. Δυσκολεύτηκα αρκετά να πιάσω την πρώτη μου δουλειά. Η πρώτη μου δουλειά ήταν στην τοπική αυτοδιοίκηση ως σύμβουλος απασχόλησης. Θέλανε κοινωνιολόγο, σε εκείνη τη φάση είναι κοινωνικό επιστήμονα, επειδή τα μόρια της ανεργίας είχαν ανέβει, ήταν καλά. Οπότε απέτυσα μια εργασιακή εμπειρία από εκεί που ήταν σημαντική τελικά, γιατί ο τρόπος που μπορούν να αντιληφθούν οι εργοδότες έτσι λίγο τις ειδικότητές μας είναι ένα πιο γενικό του κοινωνικού επιστήμονα εν γέννη. Και την ανθρωπολογία μπορούν να τη συνδέσουν με τους μετανάστες, τους πρόσφυγες και τους αιτούντες άσυλο και μέχρι εκεί. Οπότε απευθυνόμενοι, εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ το κομμάτι της υγείας και της ψυχικής υγείας. Όσες φορές και αν απευθύνθηκα εκεί ήταν πολύ δύσκολο να ανοίξεις δρόμο. Οπότε άρχισα να προσανατολίζομαι και εγώ σε οργανώσεις που έχουν να κάνουν με μετανάστες, που ήταν επίσης ένα κομμάτι που με ενδιαφέρει, αλλά δεν είχα κάνει τίποτα σχετικό. Είχα κάνει. Τέλος πάντων, οπότε στην πράξη έτυχε να θέλω έναν ανθρωπολόγο με τη συγκεκριμένη εμπειρία. Έπαιξε ρόλο, νομίζω, και το γεγονός ότι είμαι υποψήφια διδάκτορας αυτή τη στιγμή, συγκριτικά με άλλους ανθρωπολόγους που υπέβαλαν τα βιογραφικά τους σε εκείνη τη φάση. Μια καλή συνέντευξη και. Να ρωτήσω κάτι. Έχει και μάστερ τώρα. Το διπλωματική. Ναι. Για τις θέσεις εργασίας στις οποίες υποβάλλετε εσείς αίτηση, πόσα άτομα είχαν υποβάλει, γνωρίζετε? Νομίζω γύρω στα 20 για τη θέση που έκανα εδώ. Γιατί είδα στη συνέχεια. Εσύ. Στην πράξη δεν ξέρω, αλλά μήπως ξέρουμε στην κατάδραση. Ναι, περίπου 400 άτομα. Για μία θέση. Και κοιτάξτε και τα 400 βιογραφικά. Μάλιστα. Να ρωτήσω εγώ κάτι. Υπήρχαν πριν ανθρωπολόγοι στην πράξη. Ναι. Αυτό νομίζω ότι είναι σημαντικό. Γιατί δημιουργήθηκε μια παράδοση, πιστεύω, στην πράξη από πολύ νωρίς με την ανθρωπολογία. Λοιπόν, το βασικό στην πράξη είναι ότι υπάρχει υπεύθυνη προγραμμάτων, η οποία είναι απόφοιτος του τμήματος. Διευθύντρια των προγραμμάτων, η οποία είναι απόφοιτη του τμήματος. Υπάρχει και τρίτο πρόσωπο, να ρωτήσω αυτό. Το όνομά της, σας παρακαλώ. Νατάσα Φιλιππούση. Η Νατάσα Φιλιππούση. Η Νατάσα Φιλιππούση, λοιπόν, ακριβώς επειδή γνωρίζει έτσι, τι διαφορετικό μπορεί να κάνει ένας ανθρωπολόγος, προτιμά στα προγράμματα που έχουν να κάνουν με μετανάστες να παίρνει ανθρωπολόγους και όχι γενικά κοινωνιολόγους ή άλλους επιστήμονες. Στο Πολυτεχνείο εμείς είμαστε 2 κοινωνικοί ανθρωπολόγοι. Θα κάνω μια άλλη ερώτηση εγώ. Κάτι. Δεν κάνει την ερώτηση. Όχι, εγώ ήθελα να ρωτήσω τι πιθανότητες έχει κάποιος νέος απόφοιτος του τμήματος να εργαστεί μισθωτά στις ΜΚΟ αυτές. Δηλαδή υπάρχει κάποιο στάδιο, δηλαδή θα πρέπει να κάνει κάποιος αρχικά εθελοντική δουλειά για απόκτηση προϋπηρεσίας και μετά η απορρόφηση, ή υπάρχει κάποια πιθανότητα να πάει κατευθείαν να εργαστεί μισθωτά? Και θα μιλήσουμε τώρα σαν εργασιακή σύμβουλη. Σαν σύμβουλη απασχόλησης. Να κάνω δουλειά μου και να πω ότι ένα πολύ βασικό πράγμα που είδα εγώ έτσι μέσα σε αυτά τα χρόνια, έχω 10 χρόνια που έχω αποφοιτήσει. Το πιο σημαντικό είναι οι επαφές και τα δίκτυα, δηλαδή οι άνθρωποι που γνωρίζουμε και το πόσο μπορούμε να αλληλοϊποστηριχθούμε. Η Νατάσα Φιλιππούση εμένα μπορεί να μην με γνώριζε, αλλά γνώριζε, πώς το λένε, είχε επαφές με το τμήμα και ήξερε ότι ήθελε τις συγκεκριμένες ειδικότητες για αυτό το αντικείμενο. Έτυχε όμως να γνωρίζω μέσα από κάπου που έκανα εθελοντική εργασία μια κοπελιά που εργάζονταν εκεί, η οποία πολύ πιθανόν να είπε ότι την κοπέλα τη συστήνω εγώ. Γενικά, το μεγαλύτερο μέρος των προσλήψεων και όχι μόνο στις μη κυβερνητικές οργανώσεις, οπουδήποτε, αν κάποιος σε συστήσει, πει ας πούμε ότι εγώ μπορώ να εγγυηθώ για αυτό το άτομο, έχεις πολύ καλύτερες πιθανότητες να αξιολογηθεί θετικά το βιογραφικό σου. Δηλαδή, δεν είναι η έννοια του μέσου που λέμε,
αλλά είναι ότι κάποιος μπαίνει εγγυητής ή σε προτείνει, ότι αυτό το παιδί το ξέρω. Οπότε είναι εξαιρετικά σημαντικό το να ενημερώνουμε όταν αναζητάμε εργασία για το τι είδους εργασία αναζητάμε και να φροντίζουμε να διατηρούμε και τις επαφές μας με τους υπόλοιπους αποφύτους, συναδέλφους, καθηγητές, δηλαδή να είσαι μέσα στο πλαίσιο. Είναι εξαιρετικά δύσκολο. Εγώ δηλαδή μπορώ να πω ότι δυσκολεύτηκα πάρα πολύ στην πορεία μου. Έχω κάνει πάρα πολλές άσχετες δουλειές. Προσπάθησα να κάνω έκανα, ας πούμε, παιδαγωγική κατάρτιση στην ΑΣΠΕΤΕ. Προσπάθησα να κάνω μεταπτυχιακό στην ιστορία. Έκανα το μεταπτυχιακό της ανθρωπολογίας εδώ πέρα. Έκανα διάφορα πετάγματα από εδώ και από εκεί για να δω πού μπορώ να έχω απορρόφηση τελικά. Είναι δύσκολο να μην λέμε ότι θέλουμε και να μην ξεχνάμε ότι εγώ, ας πούμε, δεν έχω απασχοληθεί ποτέ ως μισθωτή. Έτσι, πάντοτε με μπλοκάκι, ως ελεύθερη επαγγελματίας. Πάντοτε δηλαδή υπάρχει μια μεγάλη ανασφάλεια, έτσι, εργασιακή ουσιαστικά. Δεν διασφαλίζεται μια συνέχεια, ούτε δικαιώματα έχεις ουσιαστικά εργαζομένους στις δουλειές που κάνεις. Απ' την άλλη, αυτό σου δίνει την ευκαιρία να κάνεις 2 και 3 πράγματα ταυτόχρονα. Έτσι, πολυεργαλεία. Λίγο. Μια τέτοια αντίληψη. Να πω κι εγώ κάτι, συγγνώμη τώρα παρέμβαση. Επειδή έχει τύχει να χρειαστεί να κοιτάξω πολλά βιογραφικά για κάποια θέση που ενδεχομένως έχουμε στον φορέα στον οποίο εργάζομαι, πολλές φορές σημασία έχει ανάλογα με τη θέση η σχετική εμπειρία με την ομάδα στόχο. Οπότε πολλές φορές αυτό μοιραία μπορεί να σημαίνει ότι κάποιος έχει δουλέψει εθελοντικά, έχει κάνει την πρακτική κάπου σχετικό. Δηλαδή, αν κάποιος έχει κάνει εθελοντική εργασία στην ΥΠΑΤΗ Αρμοστία του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες, είναι αυτόματα ένα θετικό στοιχείο, γιατί δεν χρειάζεται να μπεις από την αρχή τον άνθρωπο που θα απασχολήσεις, να τον εκπαιδεύσεις το ότι είναι ο πρόσφυγας ή ο ετών άσυλο, γιατί το κατέχει ήδη, έχει ήδη ένα level γνώσης παραπάνω που εμάς μας χρειάζεται και άρα διαχειριστικά, εντός πολλών εισαγωγικών, δεν χρειάζεται να επενδύσουμε πάνω σε αυτή την εκπαίδευση εφόσον ήδη τη γνωρίζει. Τελείως τεχνοκρατικά μιλάω τώρα, αλλά είναι και αυτό μια πραγματικότητα. Γι' αυτό ρώτησα και εγώ για τον άμεσα απόφυτο του τμήματος. Ναι. Ναι. Όταν λέτε ότι κάνετε ψυχοκοινωνική στήριξη, δεν είναι πόσο λέει. Πού τη μαθαίνουμε την ψυχοκοινωνική στήριξη? Όταν ξεκινήσαμε, κάναμε 2 εβδομάδες εκπαίδευση, παρακολουθώντας άλλους κοινωνικούς επιστήμονες που κάνουν παρόμοιες εργασίες σε άλλα προγράμματα. Ψυχοκοινωνική στήριξη ονομάζεται ουσιαστικά, ακριβώς επειδή τουλάχιστον τα προγράμματα στα οποία είμαι εγώ έχουν ένα πολύ περιορισμένο αριθμό συναντήσεων, είναι 4 συναντήσεις, σημαίνει ουσιαστικά παραπομπές. Δηλαδή, γίνεται μια πρώτη κουβέντα και διάγνωση των αναγκών του ανθρώπου, που μπορεί να αφορά από την κατάρτιση και την εκπαίδευση, τη συνέχιση μιας εκπαίδευσης, μέχρι οικονομικές δυσκολίες ή ανάγκη σε τρόφιμα, ρούχα, δεν έχει ασφαλιστική κάλυψη, προνοιακά ζητήματα καθαρά. Δηλαδή δεν μπαίνουμε σε κομμάτια έτσι. Αυτό δεν είναι ψυχοκοινωνική όμως. Είναι ενημέρωση τι μπορεί να απευθυνθεί κάποιος για τον άσυλο. Η ψυχοκοινωνική στήριξη είναι κάτι διαφορετικό. Η ψυχική στήριξη τουλάχιστον. Γι' αυτό λέω ότι είναι συγκεκριμένες συναντήσεις που είναι πολύ στοχευμένες στο να γίνει μια πρώτη διάγνωση τέτοιου είδους αναγκών. Δεν έχει καμία συνέχεια αυτό το πράγμα. Είναι προγράμματα ad hoc, δηλαδή πρέπει να ολοκληρωθούν μέσα σε 1 χρόνο, να μπουν μεγάλος αριθμός ατόμων. Δεν έχει σε καμία περίπτωση τη συνέπεια και τη συνέχεια που μπορεί να έχουν τέτοιου είδους παρεμβάσεις σε κέντρα ψυχικής υγείας ή οπουδήποτε. Δεν το συζητάμε καν. Όχι, απλά ονομάζεται, έχει πάρει αυτό το τίτλο η συγκεκριμένη παρέμβαση, αλλά δεν έχει καμία σχέση πραγματικά. Στη δική μου περίπτωση εξαρτάται το πλαίσιο. Δηλαδή, αν γίνει στην κοινωνική υπηρεσία, έρχεται ο ίδιος ο άνθρωπος απέναντί σου και σου λέει: έχω αυτές και αυτές τις ανάγκες. Στην πορεία μπορείς να δεις και άλλα πράγματα, γιατί στην ουσία γίνεται λήψη ενός κοινωνικού ιστορικού εκείνη τη στιγμή, με διάφορες βασικές πληροφορίες για τον άνθρωπο αυτό, και μπορεί να προκύψουν και άλλα πράγματα. Οπότε πάλι τον παραπέμπεις. Αν δεν μπορείς να καλύψεις εσύ τις ανάγκες του, τον παραπέμπεις σε άλλους φορείς που ξέρεις ότι μπορεί να καλύψει εκεί τις ανάγκες που έχει, αλλά αυτό στην κοινωνική υπηρεσία. Στα προγράμματα που έχουμε στο στέγη που σας είπα, με τα διαμερίσματα, το βλέπουμε λίγο διαφορετικά. Έχεις ένα περιστατικό, έτσι το ονομάζουμε, όπου έχεις τον άνθρωπο, έχεις μια οικογένεια
και προσπαθείς να δεις πώς μπορείς να βοηθήσεις την οικογένεια στο να η ίδια ο γονιός να βγει έξω, να βελτιώσει τις συνθήκες του από μόνος, με βοήθεια να βελτιώσει τις συνθήκες με σκοπό την ένταξη. Είναι το πράγμα που αυτό λίγο έχει κάποια ερωτηματικά, αλλά δεν είναι μία συνάντηση, ούτε δύο, είναι σε χροναδιαία βάση. Μπαίνεις στο σπίτι, βλέπεις πώς ζει, έχεις όλες τις πτυχές και όλα τα... Έχετε ομάδα. Σας παρακαλώ, μην παίρνετε τον λόγο έτσι. Όλοι. Ναι. Κυρία Μαριανού. Μία σφίνα σε αυτό ακριβώς, το τι ονομάζουν ψυχοκοινωνική στήριξη. Θα ήθελα λιγάκι να καταθέσω ότι από τη διεθνή φωτογραφία τώρα γνωρίζουμε πολύ καλά. Δεν ακούγεστε, με συγχωρείτε Δήμητρα. Λίγο πιο δυνατά γιατί. Λέω τι σημαίνει ψυχοκοινωνική στήριξη. Ξέρουμε τώρα, πέρα το ότι δεν είναι ψυχοθεραπεία, αλλά και μόνο μια επίσκεψη στο σπίτι ή μια συνέντευξη. Αυτή η σχέση αναποκαθιστά μια σχέση πολύ θετική, μια διαντίδραση θετική, ακόμα και μια συνέντευξη. Έχουν γραφεί πράγματα γι' αυτό. Θα το έλεγα ψυχοκοινωνική στήριξη. Δηλαδή δεν είναι οπωσδήποτε ότι ένας ειδικευμένος ψυχοθεραπευτής μπορεί να κάνει αυτή την ψυχοκοινωνική στήριξη. Και μόνο η επίσκεψη σε εβδομαδιαία βάση ή η συνεχής επαφή με έναν άνθρωπο, αν έχεις αποκαταστήσει μια καλή επαφή μαζί του, θετική, είναι και αυτό στήριξη. Παρότι θα μπορούσε να το κάνει και ένας ειδικευμένος άνθρωπος που έχει εκπαιδευτεί 1-2 χρόνια. Άρα λοιπόν θα έλεγα ότι πολύ καλά έχετε κρατήσει αυτόν το γενικό τίτλο και νομίζω ότι ανάλογα με την προσωπικότητα και με το κίνητρο κτλ. Μπορεί πράγματι και αυτό να είναι. Υπάρχουν κάποια πράγματα που μπορείς να τα καλύψεις σε αυτό το πλαίσιο και ακριβώς επειδή ακολουθούν συναντήσεις, πραγματικά αυτή η επαφή μπορεί να οδηγήσει κάπου. Και το πιο σημαντικό, ας πούμε, δηλαδή, κάνεις εργασιακή συμβουλευτική, περνάς διάφορα στάδια. Αυτό που βλέπω εγώ ως πιο σημαντικό είναι ανθρώπους να βγαίνουν από το σπίτι, που μπορεί να είναι μακροχρόνια άνεργοι και αυτός ο αποκλεισμός να δημιουργεί το ουσιαστικό πρόβλημα. Δημιουργούνται ομάδες και υπάρχει ανταλλαγή εμπειριών και ομάδες που συνεχίζουν αυτές τις επαφές τους και για 2-3 μήνες βρίσκονται συνέχεια μεταξύ τους και νομίζω ότι αυτό από μόνο του μπορεί να συνιστά, άσχετα και από την δική μας παρουσία. Τώρα συγκεκριμένα, γιατί εγώ το σκεφτόμουν αυτό σε σχέση με τα εργαλεία που σου δίνει η ανθρωπολογία, ας πούμε, και μπορείς πραγματικά να τα βγάλεις στο πεδίο και να πεις «ΟΚ, πήρα αυτά και ξεκινάω να δουλεύω πώς». Και το σκεφτόμουν αρκετά αυτές τις μέρες. Οπότε, γενικά, εγώ έχω καταλήξει στο συμπέρασμα ότι η ανθρωπολογία για μένα ήταν έτσι κάτι σαν classic studies. Ήταν κλασικές σπουδές. Δηλαδή, σε μαθαίνει να σκέφτεσαι πάνω στα πράγματα και στις σχέσεις. Γιατί ουσιαστικά δεν θα μπορούσα να κάνω εδώ πέρα συγκεκριμένους τρόπους, σεμιναριακά πράγματα, να χρησιμοποιήσω συγκεκριμένα εργαλεία που χρησιμοποιείς στη δουλειά και να τα μάθεις μέσα σε ένα πανεπιστημιακό τμήμα. Σκεφτόμουν όμως ότι αυτό που είναι ανταλλάξιμο στην αγορά, για παράδειγμα, μπορεί να είναι εργαλεία που είχα από τη μεριά της κοινωνικής πολιτικής. Το SPSS, ποσοτική έρευνα, παίζει ρόλο, το μετράνε, δηλαδή κάνοντας TIC, νομίζω ότι είναι ένα στοιχείο που μετράει. Η δημιουργία και αξιολόγηση προγραμμάτων κοινωνικής πολιτικής, γιατί χρησιμοποιούν αρκετό το προσωπικό και με αυτόν τον τρόπο. Υπάρχουν κάποια τέτοια εργαλεία, πολύ συγκεκριμένα, τα οποία δίνουν ένα αβαντάζ. Ποσοτική έρευνα. Ποσοτική έρευνα. Δηλαδή, εγώ εργάστηκα ως ερευνήτρια, ως ανθρωπολόγος είχα προσληφθεί στο Κέντρο Ερευνών για θέματα ισότητας, να μελετήσουμε λοιπόν την εκπαίδευση των ενηλίκων μεταναστριών στην Ελλάδα. Κάναμε τις μελέτες και στο τέλος η έρευνα ήταν έρευνα πεδίου, περιγράφονταν από το πρόγραμμα. Τους ήταν αδιανόητο να κάνουμε ποιοτική έρευνα, ενώ δεν ήταν πολύ μεγάλος ο πληθυσμός. Γιατί δεν θα είχε την ίδια αξία και εγκυρότητα όπως θα είχε η ποσοτική και τα αποτελέσματά της δεν θα μπορούσαν με αυτόν τον τρόπο να λέμε. Ήμασταν 2 ανθρωπολόγοι και δεν καταφέραμε να το περάσουμε. Έγινε ποσοτική έρευνα. Έτσι, είναι τρομερό που ακόμη και που ζητήσαν ανθρωπολόγους, προφανώς γιατί ξέραν τι θέλανε, αλλά παρόλα αυτά η έρευνα που έγινε στο τέλος έπρεπε να είναι ποσοτική. Οπότε ίσως θα είχε μια αξία, σκεφτόμουν, ακριβώς επειδή στην αγορά γινόμαστε αντιληπτοί ως εν γέννη κοινωνικοί επιστήμονες, να έχουμε και τέτοιου είδους εργαλεία στα χέρια μας βγαίνοντας έξω. Είτε
που μπορεί να δίνεται το τμήμα, είτε με σεμινάρια που μπορεί να διοργανώνονται. Κάνω και προτάσεις. Πολύ ωραία, μισό λεπτό. Επειδή θέλουμε να συνεχίσουμε την κουβέντα, ήθελα να κάνω κι εγώ μια παρέμβαση σε σχέση με το θέμα αυτό που είπατε, πώς το είπατε, ψυχοκοινωνική στήριξη. Αυτό το αντιμετωπίζουμε όλοι οι ανθρωπολόγοι και θα το αντιμετωπίζουμε σε όλες τις υπηρεσίες που τυχόν θα εργαστούμε, γιατί υπάρχει μια σαφής επικάλυψη με τους κοινωνικούς λειτουργούς. Αυτό είναι ένα φοβερό δίλημμα το οποίο αντιμετωπίζουμε. Αυτοί έχουν κατοχυρώσει, οι οποίοι επιστημονικά και εκπαιδευτικά δεν είναι πολύ καλύτεροι από εμάς, μάλλον είναι χειρότεροι από εμάς. Παρ' όλα αυτά έχουν τη γούλα και την πιστοποίηση. Όχι, έτσι είναι. Δεν ξέρω τώρα πώς είναι, αλλά για πάρα πολλά χρόνια είχαν μια εκπαίδευση. Ας πούμε τώρα χειρότερα. Σύμφωνοι. Και οι ψυχολόγοι το ίδιο. Θέλω να πω, έχουν κατοχυρώσει το επάγγελμα. Και το πρόβλημα είναι ότι σε μια ολόκληρη. Και οι επισκέπτες υγείας. Και σε μια ολόκληρη σειρά από δραστηριότητες, τις οποίες εμείς μπορούμε να τις φέρουμε σε πέρας, μπαίνει αυτό το ζήτημα. Και έχει διαπιστωθεί ότι υπάρχει μια αμοιβαία καχυποψία οπωσδήποτε ανάμεσα στους δύο κλάδους, δεν ξέρω για τη δικιά σας εμπειρία. Εν πάση περιπτώσει, είναι ένα πεδίο συζήτησης σημαντικό και ενδιαφέρον, ήθελα να πω. Και βέβαια το δεύτερο θέμα που έθεσαν τα κορίτσια είναι πάρα πολύ σημαντικό κατά την άποψή μου. Τα ποσοτικά και τα. Ο Κώστας έχει σηκώσει πρώτο το χέρι του και μετά εσείς. Πολύ σύντομα, εγώ απλά θέλω να πω πάνω σε αυτό που είπε η κυρία Μαριανού, ότι συμφωνώ απόλυτα με την ψυχοκοινωνική υποστήριξη και επιπλέον να σημειωθεί ότι επειδή όλα αυτά τα προγράμματα, όλες αυτές οι δράσεις μάλλον από τις μη κυβερνητικές οργανώσεις και οι δράσεις που βλέπουν τα κορίτσια υλοποιούνται με βάση ευρωπαϊκά προγράμματα και συγκεκριμένα από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Προσφύγων ή και από άλλα ταμεία, εκεί υπάρχει πρόβλεψη συγκεκριμένα για δράσεις ψυχοκοινωνικής υποστήριξης, νομικής συμβουλευτικής, εργασιακής συμβουλευτικής κτλ. Οπότε αυτές οι δράσεις ούτως ή άλλως πανευρωπαϊκά σε όλες αυτές τις χώρες που υλοποιούν τέτοιες δράσεις μπαίνουν κάτω από την ταμπέλα ψυχοκοινωνική υποστήριξη. Η Μάργκρετ Μίτ είχε πει κάτι πολύ ενδιαφέρον σε αυτό. Δουλεύοντας στο Ellis Island στη Νέα Υόρκη, που τη ρωτήσαν ότι είστε κοινωνική λειτουργός, γιατί και η κοινωνική λειτουργία στη Νέα Υόρκη, στην Αμερική, είναι πολύ μεγάλη δύναμη. Δηλαδή μπορεί να είναι advisor σε ψυχίατρο. Κάνει ψυχοθεραπεία, να έχει advisor και γιατί είναι PhD, είναι πανεπιστημιακή. Όπως θα έπρεπε να είναι και στην Ελλάδα βεβαίω. Λοιπόν, και είπε η Μάργκρετ Μίτ, ένας ανθρωπολόγος που μπαίνει σε μια άγνωστη για αυτόν κοινωνία, πολιτισμό δηλαδή, και κάνει επιτόπια έρευνα, είναι εξορισμού και κοινωνικό λειτουργός. Και το γράψανε πολύ έκτοτε, ότι κάνει επίτιμο μέλος κτλ. Δηλαδή πραγματικά έχουμε τα skills αυτά οι ανθρωπολόγοι. Αυτό είπα και εγώ. Το ερώτημα είναι πώς μπορούμε να κατοχυρώσουμε ίσως ορισμό. Υπάρχει δηλαδή δυνατότητα μιας ορισμένης κατοχύρωσης τέτοιων skills. Αυτό μου προκύπτει ως ερώτημα από αυτή τη συζήτηση. Εγώ είμαι κοινωνική ανθρωπολόγος στο Δήμο Μαρουσίου, σε μια από τις κοινωνικές δομές και αυτό που έχω δει είναι επειδή. Εσείς εδώ είστε απόφοιτοι του τμήματος. Αυτό που εγώ βλέπω τους τελευταίους 4 μήνες είναι ότι οι κοινωνικοί λειτουργοί παιδιά δεν θέλω να σας στεναχωρέσω, αλλά αντιμετωπίζονται πολύ διαφορετικά από τους κοινωνικούς επιστήμονες. Δηλαδή, επειδή καθ' όλη τη διάρκεια των σπουδών τους από το πρώτο έτος κάνουν πρακτική άσκηση σε νοσοκομεία, σε ιδρύματα και γενικά έρχονται σε επαφή περισσότερο από τη θεωρία που κάνουμε εμείς, γι' αυτό τους επιλέγουν. Πρέπει να το ξέρετε αυτό. Όσοι θέλετε να ακολουθήσετε τον κλάδο, πρέπει να ξέρετε ότι αν θέλετε να κάνετε ψυχοκοινωνική υποστήριξη, αν μη τι άλλο, πρέπει να ακολουθήσετε κάποιο μεταπτυχιακό που να έχει να κάνει με ψυχική υγεία, ψυχολογία, προσωποκεντρική προσέγγιση, δηλαδή να αναπτύξετε λίγο τον κλάδο αυτό που θέλετε να ακολουθήσετε. Είναι η παράδοση. Είναι δύο πράγματα. Η παράδοση και η θεσμοποίηση. Δηλαδή οι κοινωνικοί λειτουργοί έχουν μια θεσμική θέση στο ελληνικό κράτος από πάρα πολύ νωρίς με τεράστια εξουσία. Είναι φυσικό λοιπόν να υπάρχει όλο αυτό το πράγμα που λέτε. Αλλά υπάρχουν και νέες απόψεις. Δεν είναι, θέλω να πω, δεν είναι απόλυτο ας πούμε. Πιστεύω ότι αργά αλλά σταθερά οι απόψεις. Ναι, φυσικά όλοι. Επειδή το κοιτούσα και εγώ πολύ πρόσφατα αυτό με το θέμα των κοινωνικών λειτουργών, όσον αφορά κυρίως το θέμα της λήψης κοινωνικού ιστορικού, το οποίο βάσει νόμου προβλέπεται σε 2 προεδρικά διατάγματα του 89 και του 92, ότι είναι δουλειά του κοινωνικού λειτουργού να το κάνει. Υπάρχει νομοθεσία. Αυτό επικαλεί το ΣΚΛΕΟΣ, ο Σύλλογος Κοινωνικών Λειτουργών Ελλάδος, ο οποίος είναι πολύ δραστήριος από ό,τι έχω δει. Υπάρχει και το απόρριτο για τους κοινωνικούς λειτουργούς. Ακριβώς, για τους κοινωνικούς λειτουργούς μέσα σε αυτά τα προεδρικά διατάγματα προβλέπεται και
κώδικας δεοντολογίας τους, αν θέλετε. Είναι θεσμοποιημένο σε επίπεδο νόμου, προεδρικό διάταγμα. Ότι βάσει νόμου δεν μπορεί να δώσει πληροφορίες για κάποιον φελούμενο. Ναι, γενικά. Και ότι έχει όλο τον κώδικα δεοντολογίας, ότι δεν μπορεί να υιοθετεί δραστηριότητες που να είναι ενάντια στον ρόλο του ως κοινωνικό λειτουργό, γιατί εκτός από επαγγελματίας πρέπει να υπηρετεί το επάγγελμά του και στην προσωπική του ζωή κτλ. Υπάρχει λοιπόν θεσμοθετημένο αυτό, πράγμα το οποίο δεν υπάρχει για πολλές άλλες κατηγορίες κοινωνικών επιστημόνων, να το πω έτσι. Οπότε και εμένα, στο τέλος της παρουσίασής μου, αυτό θα ήταν μια πρόταση να μπορέσει να γίνει μια προσπάθεια συντονισμένη, συλλογική από τους κοινωνικούς ανθρωπολόγους, να διεκδικήσουν το δικαίωμα, να μπορούν θεσμοθετημένα να κάνουν και εκείνη λήψη κοινωνικών ιστορικών, διότι τουλάχιστον όσον αφορά τα εργαλεία δεν λείπουν από την κοινωνική ανθρωπολογία σε αυτό το κομμάτι και στις ομάδες πληθυσμού εκείνες που έχουμε συζητήσει, που ακούνε στο ένα γενικό τώρα όνομα, ομπρέλα να το πω, πολίτες τρίτων χωρών. Αντίθετα, μάλιστα. Ετερότητα. Όταν δηλαδή ένας ανθρωπολόγος σε ένα κοινωνικό ιστορικό παιδί, εμένα μου έχει συμβεί, θα ρωτήσω από πού είναι, από ποια χώρα εννοείται, αλλά και από ποιο μέρος συγκεκριμένα, από ποια φυλή είναι, ποια γλώσσα μιλάει. Από αυτά ένας κοινωνικός λειτουργός δεν θα τα ρωτούσε και θα αναγνωρίσω και τη φυλή του. Δηλαδή θα την έχω ακούσει σίγουρα από κάποιο μάθημα ανθρωπολογίας. Ας πούμε, τώρα έμαθα για κάτι για Φουλάνη. Που, ας πούμε, ένας ανθρωπολόγος θα το ακούσει και κάτι θα του πει. Υπάρχει αυτή η διαφορά. Υπάρχει αυτό το αντανακλαστικό που μπορεί να έχεις όταν είσαι ανθρωπολόγος, όταν έχεις έρθει σε επαφή με την πολιτισμική διαφορά. Που μπορεί να σου κάνει ένα τρίκ και να σου πει ο άλλος είμαι από το Αφγανιστάν και είμαι η τάδε φυλή, η Νουριστανή ας πούμε, που ξέρεις ότι είναι συγκεκριμένη φυλή που έχει διωχθεί λόγω της φυλετικό διωγμό έχει υποστεί, οπότε θα σου κάνει κλικ να κάνεις και άλλες ερωτήσεις από πίσω, να διερευνήσεις κατά πόσο αυτός ο άνθρωπος έχει υποστεί αυτά που μπορεί εσύ να σου έχει ιδρυγκάρει εκείνη την ώρα η πληροφορία και να διερευνήσεις. Δεν έχεις όμως ελληνοχριστιανική εκπαίδευση. Εξαρτάται. Επίσης, όλοι ο καθένας. Κυλάει ωραία διαλογικά. Μπορούμε να συνεχίσουμε, αν έχετε να πείτε κάτι άλλο, πείτε το, να συνεχίσουμε τη συζήτηση μαζί σας για να πάρει το λόγο. Ναι, αυτό που θα ήθελα να πω από τη συζήτηση την οποία βλέπω να εξελίσσεται και που είναι πολύ χρήσιμη και για μας, είναι ότι και για τη συζήτηση για τους κοινωνικούς λειτουργούς κτλ. Εντάξει, εγώ δεν θα μπω τώρα στο κομμάτι το ποιος είναι πιο καλός κτλ. Θα πω στο νομικό το κομμάτι, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, σε αυτό που λέγεται κατοχήρωση επαγγέλματος. Να θυμίσω ότι εμείς το αντιμετωπίσαμε εδώ φέτος στο θέμα της σχολής, όπου ξέρω εγώ, το αναφέρω σαν πληροφορία, χωρίς να το σχολιάσω, όπου οι ψυχολόγοι επιμείνανε τη Σχολή Κοινωνικών Επιστημών ονομάστηκε Σχολή Κοινωνικών Επιστημών και Ψυχολογίας, ακριβώς επειδή έχουν κατοχυρώσει επάγγελμα. Και νομίζω ότι σε αυτό το κομμάτι, κάνοντας και την αυτοκριτική μου, ας το πούμε, σαν διδάσκων ανθρωπολόγος και ίσως και τους παλιότερους συναδέλφους κτλ., δεν κάναμε πολλά πράγματα. Δηλαδή, ήμασταν στραμμένοι στο ακαδημαϊκό περιβάλλον. Αντίθετα, αυτό που βλέπω τώρα και από συναδέλφους που μου διδάσκουν, αλλά και από τα πιο νέα τα παιδιά που βγαίνουν, ας το πω έτσι, στην πιάτσα και στο επάγγελμα κτλ., βλέπω ότι η ανθρωπολογία έχει μια πολύ σημαντική παρουσία σε χώρους που είναι πάρα πολύ ζωντανούς σήμερα. Και νομίζω και γίνεται αναγνωρίσιμο από αυτούς. Δηλαδή, συμβαίνει να πηγαίνω σε διάφορα στην πράξη που πήγα να βρίσκω ανθρωπολόγους, σε άλλες οργανώσεις κτλ. Όμως εξακολουθούμε, πιστεύω, να υστερούμε σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή το κομμάτι της κατοχήρωσης των επαγγελματικών δικαιωμάτων, το λέω για να τα πούμε εμείς πιο μεγάλοι καταρχήν. Και σε συνεργασία με το Σύλλογο των Πτυχιούχων, νομίζω ότι αυτές οι συναντήσεις έχουν και αυτό το ρόλο, αυτό το πούμε, ότι πρέπει να γίνουν συγκεκριμένες ενέργειες σε αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή, δεν μου αρέσει ο όρος lobbying κτλ., αλλά χωρίς lobbying και στην Ελλάδα δεν σε ξέρει κανείς. Έτσι, και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, μια συζήτηση για το ποιος είναι πιο εξειδικευμένος, αν είμαστε οι κοινωνικοί ανθρωπολόγοι, οι ψυχολόγοι ή οι κοινωνικοί λειτουργοί, έχει ακαδημαϊκή σημασία μονάχα, ίσως και αυτή έχει τη σημασία του,
αλλά το πώς είμαστε νομικά αναγνωρίσιμοι είναι μια άλλη κουβέντα και νομίζω ότι με αυτόν τον τρόπο θα πρέπει να το δούμε. Και ίσως, δεν ξέρω, οι συμμετέχοντες ας καταθέσουν και κάποιες προτάσεις στο τέλος και ας βρεθούμε να συζητήσουμε πλέον πολύ συγκεκριμένα πράγματα που μπορούν να γίνουν στο τέλος του κύκλου των σεμινάριων. Μια ερώτηση σχετικά με... Λίγο πιο δυνατά. Ναι, μια ερώτηση σχετικά με τις φιλότητες της διακυβερνήσεως οργάνωσης. Για ποιο λόγο και για ποιο σκοπό είναι η καταγραφή και παρακολούθηση του ιού HIV? Είναι ένα πρόγραμμα. Όλοι οτιδήποτε ασθενειών με ασθένειες και πολιτικές απάτες. Και ποιο συγκεκριμένο παρακολουθείτε? Είναι ένα πρόγραμμα του φορέα, είναι ένα πρόγραμμα της πράξης. Οπότε συμμετέχουμε όπως τουλάχιστον για μένα συμμετέχω σε όλα τα υπόλοιπα προγράμματα, έτσι συμμετέχω και σε αυτό. Ο ρόλος μας... Για ποιο λόγο οι πράξεις ή εμείς? Πράξεις. Μήπως να μας πείτε τι κάνετε για να καταλάβουμε πώς το προσεγγίζετε τελικά? Η πράξη έχει προγράμματα δημόσιας. Η πράξη γενικότερα έχει προγράμματα δημόσιας υγείας. Οπότε ένα κομμάτι είναι και ο HIV και η οροθετικότητα. Εμείς, όταν γίνεται ένα τεστ, έρχεται ένας άνθρωπος, μας λέει θέλει να κάνει το τεστάκι. Το πρόγραμμα απαιτεί ότι θα υπάρχει ένας άνθρωπος από το ιατρικό προσωπικό και ένας από το κοινωνικό. Το ιατρικό κάνει το τεστ και το άνθρωπος που είναι με το κοινωνικού προφίλ είναι εκεί για να πάρει κάποια στατιστικά στοιχεία, αλλά και για την υποστήριξη του ανθρώπου. Δηλαδή, άμα βγει κάποια απάντηση θετική στο τεστ, να διαχειριστεί την κατάσταση. Όχι βέβαια. Απλά κάποιος άνθρωπος μαθαίνει ότι είναι θετικός, βρέθηκαν θετικά αντισώματα στον HIV. Ναι. Του λες τι μπορεί να κάνει, του διασυνδέεις με νοσοκομείο. Η μονάδα όπου βγαίνει έχει κάτι περίπου 3 ώρες. Που σημαίνει ότι δεν υπάρχει. Είναι δηλαδή ένα βανάκι που έχει. Είναι ένα βανάκι. Είναι και στο πολιτρίο. Λοιπόν, τα τεστ για τον HIV γίνονται είτε σε βανάκια, νυχτερινές, βραδινές ώρες, σε γειτονιές της Αθήνας, είτε στο πολυιατρείο 9 με 5 που είναι η Τζορτζίνα, που υπάρχει διαφορετικό πλαίσιο. Στα βανάκια όμως έρχεται ένας άνθρωπος, μέσα σε 20 λεπτά μπορεί να μάθει κάτι το οποίο αλλάζει τη ζωή του. Αυτό σημαίνει ότι δεν διαχειρίζεσαι τίποτα άλλο παρά μόνο μια στιγμή κρίσης, πιθανής κρίσης. Και στη συνέχεια γίνεται άμεση διασύνδεση με νοσοκομείο και με. Μονάδα ειδικών λοιμών. Ναι, με επαγγελματίες εκεί. Τώρα, ο λόγος για τον οποίο η πράξη μπορεί να ασχολείται με προγράμματα ευαισθητοποίησης για τη δημόσια υγεία και συγκεκριμένα για τον HIV, δεν υπάρχει καταγραφή με την έννοια ότι πηγαίνουμε στενό και ψάχνουμε και εσύ έλα εδώ. Είναι εκεί και όποιος θέλει ενημερώνεται και μπορεί να έρθει να το κάνει δωρεάν οποιοδήποτε από εμάς. Το ότι στη συνέχεια βγαίνουν στατιστικά σε σχέση με την πορεία του ιού στις διάφορες ευάλωτες ομάδες είναι κάτι διαφορετικό το οποίο βγαίνουν συμπεράσματα σαφέστατα. Οπότε πάντα είναι ανώνυμα, εμπιστευτικά εννοείται, ναι, δεν το συζητάμε. Στη συνέχεια αυτό μπορεί να βγαίνουν συμπεράσματα για το πού χτυπάει ή πού φαίνεται ο ιός σε ποια ομάδα χτυπάει ανά περίοδο. Δηλαδή τώρα για πρώτη φορά ας πούμε, το ποσοστό των τοξικοεξαρτημένων ξεπέρασε αυτό των ομοφυλοφίλων. Έτσι, το οποίο ήταν εξαιρετικό μέσα στην κρίση. Το γεγονός ότι χρησιμοποιούσαν ίδιες βελόνες, ότι δεν είχαν καθαρά σύνεργα, έχει σταματήσει το πρόγραμμα του ΟΚΑΝΑ που έδινε καθαρά σύνεργα. Όλα αυτά αποτυπώθηκαν ουσιαστικά στα τεστ στη συνέχεια. Τώρα εντάξει, η σκοπιμότητα και ο στόχος της οργάνωσης συνολικά για τη δημόσια υγεία είναι κάτι που μπορούμε να κάνουμε μια κουβέντα. Και ο ρόλος των μη κυβερνητικών οργανώσεων σε αυτό το κομμάτι είναι κάτι που μπορούμε να συζητήσουμε, νομίζω, σε άλλη φάση. Θέλετε να πείτε κάτι, και εσείς μετά. Θα ήθελα ίσως και να βοηθήσω λίγο τα κορίτσια, επειδή και εγώ εργάζομαι σε ένα παρεμφερή χώρο και κλινικό κιόλας. Θεωρώ ότι από τη στιγμή που η ομάδα στόχος σας είναι ευάλωτες ομάδες πληθυσμού και σε αυτές ξέρουμε καλά ότι τα ποσοστά τέτοιων ασθενειών, AIDS, υπατήτηδες και φυματιώσεις που δεν αναφέρθηκε, είναι πολύ υψηλά. Θεωρώ ότι είναι μέρος της προστασίας αυτών των πληθυσμών το να τους κατευθύνετε, να βρείτε περιστατικά γρήγορα και να τους κατευθύνετε σαν λόγος, έτσι δεν είναι?
Ναι, το οποίο μπορεί ο καθένας να το κρίνει και να το αξιολογήσει διαφορετικά. Εγώ διατηρώ τις επιφυλάξεις μου για τους στόχους, τέλος πάντων, αυτών των παρεμβάσεων. Για μένα είναι πολύ θετικό και είναι από τα προγράμματα στα οποία συμμετέχω με μεγάλη χαρά. Αλλά παρόλα αυτά, πάντα ενέχεται ο κίνδυνος να δοθούν στοιχεία, όχι από την πράξη συγκεκριμένα, αλλά ας πούμε, δεν ξεχνάμε το διασυρμό που έγινε με το Κελπνό, πέρσι, ας πούμε, των οροθετικών. Αυτά είναι πράγματα που δεν ελέγχονται, ενώ μπορεί να υπάρχουν και τέτοιου είδους επιφυλάξεις. Ναι. Οπότε μπορεί να τίθενται τέτοια ζητήματα. Έτσι, μπορεί να πηγαίνεις, ας πούμε, με στόχο την ενημέρωση και την αντιμετώπιση, τέλος πάντων, διαφόρων ζητημάτων, αλλά όλα αυτά μπορούν να γυρίσουν ανάλογα με το που εργάζεσαι και τέλος πάντων φορές τι προθέσεις έχει. Αλλά στη συγκεκριμένη οργάνωση γενικά έχουμε σταθεί πολύ καλά στο συγκεκριμένο ζήτημα. Νιώθουμε καλά που το συζητάμε. Τα προγράμματα που κάνετε, τα οποία φαντάζομαι ότι είναι επιδοτούμενα και είναι επιδοτούμενα για ένα χρονικό διάστημα. Είναι μετά από την χρηματοδότηση του προγραμμάτου, πώς δηλαδή συνεχίζουν αυτά. Πώς συνεχίζουν τα προγράμματα, κάποια από αυτά δεν συνεχίζουν, μπορεί να είναι αυτοτελή. Και η Τζορτζίνα, ας πούμε, αυτή τη στιγμή και αυτές τις μέρες γράφει προτάσεις για νέα προγράμματα, τα οποία μπορεί να είναι παρεμφερή. Έτσι τώρα, ας πούμε, και έτσι ουσιαστικά ανανεώνονται οι δράσεις μέσα στην οργάνωση. Μέσω κατάθεσης διαρκών. Στα προγράμματα, όταν ολοκληρώνει το πρόγραμμα, θεωρείτε ότι δεν έχουν ανάγκη υποστήριξη. Όχι, δεν τελειώνει αυτό. Όχι. Όχι. Στην κοινωνική υπηρεσία, ας πούμε, οι άνθρωποι έρχονται συνέχεια. Δεν είναι κάτι που σταματάει. Η κοινωνική υπηρεσία είναι ανοιχτή από το 2004 που ξεκίνησε η οργάνωση. Τα προγράμματα της εργασιακής είναι πρόγραμμα πυρήνας, έτσι το ονομάζουμε, που είναι πρόγραμμα που συνεχίζει ανεξάρτητα από το αν υπάρχει χρηματοδότηση ή όχι. Δηλαδή υπάρχουν και άνθρωποι που θα το κάνουν και αυτό. Και τα περισσότερα προγράμματα είναι έτσι. Εμείς πάλι πολλές φορές παίρνουμε το ρίσκο και συνεχίζουμε μια δράση 1-2 μήνες να δούμε τελικά ποια θα είναι η απόκριση της διαχειριστικής αρχής, η οποία αποφαίνεται επί της πρότασης που έχουμε υποβάλει και άρα αν θα συνεχίσουμε ή όχι κάποιο πρόγραμμα. Ανάλογα πάλι, αν και εμάς το λέγαμε πυρήνα μάλλον θα το λέγαμε, κάποια δράση τη θεωρούμε πολύ σημαντική, όπως για παράδειγμα η συνοδεία συνόδευτων ανηλίκων παιδιών που βρίσκονται σε κέντρα κράτησης να φύγουν από τις φυλακές και να πάνε σε ένα ξενώνα. Το θεωρούμε πολύ σημαντικό και παίρνουμε το ρίσκο και πηγαίνουμε το σταυρό στο χέρι, ελπίζοντας ότι θα μας το εγκρίνουν αναδρομικά. Ή σταματάμε τη δράση. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Σταματάνε κάποιες δράσεις. Σταματάνε. Μετά που θα παρουσιάσω θα σας πω και ποιες έχουμε παγώσει. Εμείς έχουμε το πρόγραμμα Στέλι, που είναι πάλι διαχρηματοδότηση, όπου παίρνουμε το ρίσκο και συντηρούμε διαμερίσματα, 25 διαμερίσματα σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη και Μυτιλήνη, με το ρίσκο να μας τον κρίνουν ή όχι για 6 μήνες τουλάχιστον. Απλά τη δική μου γνώμη ότι η απάντηση στην ερώτηση που έβαλε η κυρία είναι πολιτική κατά τη γνώμη μου, γιατί οι μη κυβερνητικές οργανώσεις, κακά τα ψέματα, έρχονται να καλύψουν ένα κενό των υπηρεσιών που θα έπρεπε να προσφέρει το κράτος και δεν τις προσφέρει. Οπότε αναγκαστικά τα προγράμματα που υλοποιούν είναι περιορισμένα και όντως υπάρχει, συναντάται αυτό το φαινόμενο, να ξεκινάμε μια υπέροχη δράση και μετά από ένα χρόνο να λες πώς το συνεχίζω εγώ αυτό το πράγμα, δεν το συνεχίζω πολύ απλά. Για δουλειά που θα έπρεπε να κάνει το κράτος, την αναθέτει σε εισαγωγικά ή πετάει το μπαλάκι κάπου αλλού και γι' αυτό υπάρχει αυτή η εξέλιξη. Και από αυτό εξαρτώνται και οι δικές μας οι δουλειές, λοιπόν. Πήραμε πρόγραμμα, δεν πήραμε πρόγραμμα. Ακριβώς. Εδώ καλά είναι η μόνιμη κατάσταση που ετείνεται σε μια ολόκληρη σειρά από επαγγέλματα. Στην Αγγλία και στην Αμερική, από ό,τι μαθαίνουμε, το 30, το 40, το 50%, το 60% των διδασκόντων είναι με συμβάσεις και μισθούς στο όριο της επιβίωσης. Δηλαδή μειώνονται οι σταθερές δουλειές σαν μια μόνιμη τάση και αυξάνουν διαρκώς οι συμβάσεις και οι κόντρα συμβάσεις κτλ. Πληρώνονται δηλαδή 60% των ακαδημαϊκών με βάση το μάθημα. Θέλει να κάποιος να πει?
Ναι, θα ήθελα να πω σε αυτό που είπαμε τώρα στο τέλος, ότι αυτό που θα γίνει και στη χώρα μας τώρα που θα πηγήσουν τα ψυχιατρία. Η ΜΚΟ θα έχουν πάρα πολύ δουλειά. Ήδη έχουμε. Ναι, πολύ σωστό. Θέλεις να μας κάνεις λίγο και εσύ και μετά από αυτό. Λοιπόν, η κυρία Κάτια Μαυρομάτη, ΜΚΟ Μετάδραση. Ναι. Λοιπόν, εγώ είμαι η Κάτια Μαυρομάτη, αυτή τη στιγμή δουλεύω στην μετάδραση. Έχει και υπότιτλο «Δράση για τη μετανάστευση και την ανάπτυξη». Οι δικοί μας άνθρωποι, η δική μας ομάδα στόχους, να την πω έτσι συμβατικά, είναι ένα κομμάτι της ομάδας στόχου της πράξης, είναι πιο περιορισμένο, είναι οι πολίτες τρίτων χωρών, οι απάτριδες. Θα ήθελα λίγο να θέσουμε σε όρια κάποιες έννοιες, γιατί δεν ξέρω κατά πόσο είσαστε familiar με τους όρους που θα χρησιμοποιήσω. Εγώ μόνη μου τώρα αυθαίρετα θα κρατήσω κάποιες έννοιες για να συνεννοούμαστε, που μπαίνουν κάτω από αυτή την ομπρέλα οι πολίτες τρίτων χωρών. Λέξη μετανάστης, λέξη πρόσφυγας, λέξη ετών άσυλο, ασυνόδευτος ανήλικος, θύμα βασανιστήριων και άπατρης. Θα κρατήσω αυτές. Θα ήθελα λίγο να ρωτήσω πρώτα ή να σηκώσετε το χέρι σας ενδεχομένως, αν μπορείτε έτσι να ψυχανεμιστείτε ή αν γνωρίζετε τη διαφορά μεταξύ του μετανάστη με τον πρόσφυγα. Να δίνω εγώ το λόγο, τον δίνω εγώ. Τι, θα κάνεις και ερωτήσεις. Ναι, στη τρίτη σειρά. Άμα είναι να κάνεις μάθημα. Πείτε. Να το πω διαφορά. Ναι. Πρόσφυγες είναι άνθρωποι οι οποίοι καταφέρουν από μια χώρα σε άλλη ύστερα από συνθήκες καταστάσεις. Οι μετανάστες είναι όσοι φεύγουν περίπου δεκατεύονται από οικονομικά προβλήματα και ωραία. Εντάξει, τώρα ο κάθε όρος επιδέχεται πολλαπλών ενοιολογήσεων, δεν το συζητάω. Απλά τώρα λίγο για να μπορούμε να το θέσουμε λίγο σε μία βάση για να μπορούμε να συνεννοούμαστε μεταξύ μας. Είναι σωστή η παρατήρηση λοιπόν. Ο πρόσφυγας είναι αυτός ο άνθρωπος ο οποίος αναγκάζεται να φύγει από τη χώρα του για να σώσει τη ζωή του, πολύ χοντρικά. Υπάρχουν συγκεκριμένα νομικά κείμενα που ορίζουν ποιοι είναι αυτοί οι λόγοι για τους οποίους μπορεί κάποιος να ονομαστεί πρόσφυγας. Και ο μετανάστης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος επιλέγει, βάζω εγώ πολλά εισαγωγικά, να φύγει από τη χώρα του προκειμένου να ακολουθήσει μια καλύτερη ζωή. Πολύ χοντρικά τώρα αυτό. Ωραία. Ο ετών άσυλο, ή ετούσα άσυλο, ποιος άνθρωπος ή ποια άνθρωπος θα μπορούσε να είναι αντίστοιχα. Ναι. Ορίστε. Ο ένας πολιτικός πρόσφυγας είναι πρόσφυγας. Ο ετών άσυλο. Ο ετών άσυλο, λοιπόν, η ετούσα άσυλο, είναι ο άνθρωπος εκείνος ο οποίος ζητάει από τη χώρα στην οποία έχει έρθει να του αναγνωρίσουν την ιδιότητα του πρόσφυγα. Έχει ζητήσει άσυλο στη χώρα. Οπότε είναι στη διαδικασία για να αναγνωριστεί ή όχι ως πρόσφυγας. Είναι ένα level, ας πούμε, πριν τον πρόσφυγα. Πώς να το πω καλύτερα, δεν μπορώ. Ωραία. Οι ασυνόδευτοι ανήλικοι. Ποιοι είναι? Κυρία Μπαλάντινα, θα το ζητήσω από εσάς το input. Λοιπόν, οι ασυνόδευτοι ανήλικοι είναι παιδιά, με ασυνόδευτους ανήλικους μετανάστες δούλεψε στην μετάβαση. Είναι παιδιά τα οποία βρίσκονται για κάποιο λόγο στην Ελλάδα χωρίς να έχουν άλλους συγγενείς ή οικογένεια και οι οποίοι δεν έχουν ακόμα ενταχθεί σε κάποιο πλαίσιο. Ωραία. Και είναι η ίδια η λέξη που το λέει ασυνόδευτοι. Άρα. Σίγουρα, ναι. Άρα, παιδιά κάτω των 18 ετών, μόνα τους στην Ελλάδα, χωρίς κάποιον κινδυνευόμενο γονέα ή νόμιμο εκπρόσωπο, που ο νόμιμος εκπρόσωπος, και εδώ πάμε και στην ανθρωπολογία, μπορεί να είναι κατά τον νόμο ή κατά το έθιμο συγγενής και κινδυνευόμενος του παιδιού, θα μπορούσε να είναι ένας μητρικός θείος, παράδειγμα.
αυτό εδώ είναι δουλειά του ανθρωπολόγου. Θα μπορούσε να είναι μια δουλειά ανθρωπολόγου να το κρίνει, σωστά. Ωραία, και θα σας πω εγώ και για τα θύματα βασανιστήριων. Είναι οι άνθρωποι εκείνοι οι οποίοι προέρχονται από χώρες, τρίτες χώρες, δηλαδή από χώρες που δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση στην πραγματικότητα, και οι οποίοι έχουν υποστεί βάναυση και απάνθρωπη μεταχείριση στη χώρα τους για τις δικές τους πολιτικές και κοινωνικές πεποιθήσεις, πολύ χοντρικά. Εγώ επίσης να σας πω ότι δεν είμαι ανθρωπολόγος με την έννοια απόφοιτος του Παντίου. Επίσης, το πρώτο μου πτυχίο δεν είναι η ανθρωπολογία. Έχω τελειώσει στη Μυτιλήνη, στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, το μεταπτυχιακό της κοινωνικής και ιστορικής ανθρωπολογίας. Οπότε, είμαι και δεν είμαι. Ξέρω και δεν ξέρω πολλά πράγματα. Παρ' όλα αυτά, έχω ασχοληθεί πολύ κατά τη διάρκεια του επαγγελματικού μου βίου με τους πολίτες τρίτων χωρών. Και είναι πολλά εργαλεία τα οποία μου έχει δώσει η ανθρωπολογία, με τα οποία μπορώ να πορεύομαι και σαν επαγγελματίας και σαν άνθρωπος. Αυτή τη στιγμή πια είμαι στη μετάδραση στο κομμάτι της οικονομικής διαχείρισης προγραμμάτων, οπότε δεν είναι καθόλου ενδιαφέρον. Δεν σας αφορά ιδιαίτερα, δηλαδή, όσον αφορά το κομμάτι της δουλειάς του κοινωνικού ανθρωπολόγου, αλλά έχω περάσει από διάφορα στάδια, στα οποία μέσα μπόρεσα και εφάρμοσα τα 10 βασικά πράγματα που έμαθα από την ανθρωπολογία. Θα σας κάνω μια μικρή παρουσίαση για τη μετάδραση των χώρων στον οποίο δουλεύω και βρίσκομαι αυτή τη στιγμή. Περισσότερο για να δείτε λίγο τι δράσεις κάνουμε και να δει πώς θα μπορούσε ένας κοινωνικός ανθρωπολόγος να χωρέσει μέσα σε αυτό. Θα συμφωνήσω με τον κύριο που είπε ότι οι μη κυβερνητικές οργανώσεις καλύπτουν κενά της πολιτείας και γι' αυτό έρχονται να τα συμπληρώσουν μοιραία. Η πρώτη και πιο βασική μας δραστηριότητα είναι η παροχή υπηρεσιών διερμηνίας. Είναι ο λόγος για τον οποίο κατά βάση συστήθηκε η μετάδραση. Είναι μια σχετικά νέα οργάνωση, υπάρχει από τον Δεκέμβριο του 2009, με πραγματική υλοποίηση από τα μέσα του 10 και μέχρι σήμερα. Ο στόχος ήταν να δημιουργηθεί ένα σύστημα παροχής ποιοτικών υπηρεσιών διερμηνίας σε γλώσσες που δεν προβλέπονται στο πρόγραμμα σπουδών, ας πούμε, κάποιου πανεπιστημίου. Παντζαμπί, Ουρντού, Γολόφκουλα, διάφορες γλώσσες που έχει ανάγκη η ομάδα στόχος να επικοινωνήσει με τους φορείς, το δημόσιο και τους υπόλοιπους φορείς που εμπλέκονται σε αυτό. Έτσι λοιπόν έχουμε πια μια μεγάλη δεξαμενή, να το πω έτσι, διερμηνέων. Είναι περίπου αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι που διερμηνεύουν στη μετάδραση γύρω στους 140. Αυτοί οι άνθρωποι είναι αυτό που θα έλεγαμε στην ανθρωπολογία liminal persone, γιατί και είναι και γνωρίζουν τον κόσμο του ενός και γνωρίζουν τον κόσμο του άλλου, των δύο ανθρώπων που θέλουν να συνομιλήσουν, αλλά είναι κάπου στη μέση, γιατί είναι η γέφυρα, βρίσκονται πάνω στη γέφυρα που ενώνει τις δύο όχθες του ποταμού, ας πούμε. Άλλη δράση η οποία υλοποιούμε είναι η συνοδεία συνόδευτων ανηλίκων. Είναι μια δράση η οποία καλύπτει το κενό το νομοθετικό, το ποιος είναι υπεύθυνος από τη στιγμή που ένα παιδί έχει εντοπιστεί και έχει από την πολιτεία τοποθετηθεί σε έναν ξενώνα φιλοξενίας, έχει βρεθεί, θα το πω πολύ πρακτικά, ένα κρεβάτι για εκείνο. Η μετάδραση έρχεται να πάρει το παιδί από το σημείο που βρίσκεται και να το παραδώσει στο σημείο που πρέπει να πάει. Αυτό το κομμάτι της διαδρομής είναι το κενό που δεν καλύπτεται από το κράτος. Τι εννοώ? Η αστυνομία, αν είναι κρατούμενα τα παιδιά, λέει: δεν είναι δικιά μου δουλειά. Μένουν τα παιδιά στα κρατητήρια πόσο καιρό. Οι κοινωνικοί λειτουργοί που είναι στις κοινωνικές υπηρεσίες λένε: δεν μπορώ να αναλάβω την ευθύνη γιατί είναι αλλοδαπός ή γιατί δεν προλαβαίνω ή δεν έχω λεφτά. Είναι μεγάλη ευθύνη. Οπότε φτιάξαμε εμείς ένα δίκτυο συνοδών. Αυτή τη στιγμή υπάρχει στο site της μετάδρασης μια ανακοίνωση όπου ζητούμε κοινωνικούς επιστήμονες να συμμετέχουν στις συνοδείες ανηλίκων. Το δίκτυο συνοδών είναι μια λίστα ανθρώπων που έχουν επιλεγεί, έχουν εκπαιδευτεί
και μπορούν να πραγματοποιήσουν μια συνοδεία, οπότε μαθαίνουν πολλά και πολύ χρήσιμα πράγματα όσον αφορά τη διαδικασία της συνοδείας. Και συγκροτούν μια ομαδούλα, συνήθως από έναν κοινωνικό επιστήμονα, μία κοινωνική επιστήμονα, από οποιοδήποτε πειθαρχία των κοινωνικών επιστημών, έναν διερμηνέα και ανάλογα με τη σοβαρότητα της περίπτωσης και υπεύθυνο ασφαλείας. Πηγαίνουν, συγκροτούνται σε ομάδα, πηγαίνουν, παραλαμβάνουν το παιδί, παραδίδουν το παιδί, τα παιδιά. Τα παιδιά είναι είτε σε συνθήκες κράτησης, είτε σε άλλου τύπου επισφαλείς συνθήκες. Άστεγα, να μένουν με άλλους 15 χωριανούς τους και να κοιμούνται με το ένα πόδι όρθιοι. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές καταστάσεις. Οπότε και εδώ μέσα σε αυτή τη δραστηριότητα υπάρχει η διαδικασία, η ύπαρξη του προσώπου του διερμηνέα. Αυτή είναι μια δραστηριότητα που την συνεχίζουμε και παίρνουμε ρίσκα ανεξαρτήτως χρηματοδότησης. Μετά είναι η διαδικασία για την πιστοποίηση και για την διερεύνηση και επιστοποίηση θυμάτων βασανιστήριων. Ένας άνθρωπος ο οποίος ισχυρίζεται ότι στη χώρα του έχει υποστεί βασανισμό, υπάρχει μια διαδικασία που υιοθετείται στη μετάδραση, συναντάει έναν κοινωνικό λειτουργό που παίρνει το κοινωνικό ιστορικό. Κοινωνικό λειτουργό γιατί δεν επιτρέπεται η λήψη κοινωνικού ιστορικού από άλλο. Είμαστε υποχρεωμένοι. Παραπέμπεται σε μία ιατρό η οποία έχει εμπειρία πάνω στο θέμα της διάγνωσης των σωματικών αποτυπωμάτων του βασανισμού, οπότε μπορεί να διαγνώσει το φάλαγγα, το κάψιμο από το τσιγάρο, την περίδεση, την παλαιστινιακή κρεμάλα και ένα σωρό άλλα βασανιστήρια. Από έναν ψυχίατρο ο οποίος μπορεί να δει και να διερευνήσει τα ψυχιατρικά επακόλουθα των βασανιστήριων και μία νομικό η οποία στην ουσία κοιτάει το νομικό κομμάτι της κατάστασης στη χώρα καταγωγής. Πάντα η επικοινωνία, δηλαδή ο άνθρωπος που λέει «έχω βασανιστεί», προκειμένου να φτάσουν τα λόγια του με ακρίβεια και σαφήνεια στους υπόλοιπους επιστήμονες, πάντα υπάρχει ένας διερμηνέας. Εκεί, σε αυτή τη δράση, θεωρώ ότι το επάγγελμα του κοινωνικού ανθρωπολόγου θα μπορούσε να βοηθήσει διτά. Και στο θέμα της λήψης κοινωνικού ιστορικού, εφόσον υπάρχει γνώση και υπάρχουν τα εργαλεία για να μπορεί κάποιος να πάρει ένα κοινωνικό ιστορικό, πολλές φορές επειδή τα βασανιστήρια είναι πολιτισμικά, π.χ. σε έναν Ιρακινό, αν τον έχεις γυμνό άντρα, μπροστά σε γυναίκες, είναι το πρώτο βασανιστήριο πολιτισμικό τέλος, το οποίο δεν μπορεί να εγγραφεί πάνω στο σώμα. Αν του φέρεις και ένα σκυλί να το βαυγίζει, δεδομένου ότι το σκυλί είναι μυαρό ζώο για τους μουσουλμάνους, έχεις διαπράξει τρελό πολιτισμικό βασανιστήριο. Σε αυτά τα κομμάτια λοιπόν ένας ανθρωπολόγος μπορεί να έχει μία πιο ευαίσθητη ματιά. Επίσης, το γεγονός ότι χρησιμοποιούμε πολλές πληροφορίες από τις χώρες καταγωγής, θα μπορούσε εκεί ένας ανθρωπολόγος, ψάχνοντας τις διάφορες χώρες και τις πολιτισμικές πρακτικές που υπάρχουν από πίσω, να μπορέσει να προσφέρει, να συνεισφέρει και σε αυτό το κομμάτι. Επόμενη δράση είναι η παροχή νομικής στήριξης, που αυτό το πάω λίγο γρήγορα, στα νησιά του Αιγαίου, στην Χίο, τη Σάμο και τη Λέσβο. Εμείς αυτό το ονομάζουμε LSE, γιατί δεν λέγω Σάμος Χίος, από το ΣΥ. Όπου και εκεί οι δικηγόροι που είναι συνεργάτες της μετάδρασης, ενημερώνουν τους ανθρώπους που μόλις αφικνούνται στα σημεία εισόδου, μιλάμε για σύνορα, για τις υποχρεώσεις και τα δικαιώματα και τις δυνατότητες που έχουν στην Ελλάδα. Και τις δυσκολίες επίσης. Πάλι αυτή η δράση συνοδεύεται από διερμηνέα προκειμένου να μπορούν να επικοινωνούν μεταξύ τους. Άλλη δράση η οποία υλοποιούμε και έχει να κάνει με την ένταξη πια, με την απόκτηση δεξιοτήτων και ικανοτήτων των πολιτών τρίτων χωρών στην Ελλάδα, είναι η εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας. Οπότε, τώρα που. Γιατί αυτή είναι μια δράση που τη σταματάμε αν δεν έχουμε λεφτά ή αν βρούμε θελόντες την κάνουμε, μας ενέκρινε το Υπουργείο τα ελληνικά. Παραπομπές, γι' αυτό το λέω. Ευχαριστώ. Και διδάσκεται η ελληνική ως ξένη γλώσσα πια. Σε αυτό το κομμάτι φέτος εντάξαμε μια υποδράση όπου κάποιοι, γιατί ήταν πολύ περιορισμένος ο αριθμός, γύρω στους 12 νομίζω, από τους διερμηνείς μας, θα εκπαιδευτούν με έναν τρόπο από τους καθηγητές των ελληνικών να αποκτήσουν τη δεξιότητα εκείνη, ώστε να μπορούν να διδάσκουν
τα ελληνικά ως ξένη γλώσσα σε συμπατριώτες τους ή ομόγλωσσους τους, στα βασικά, σε πολύ χαμηλό επίπεδο. Οπότε κάνουμε και κάποιες έτσι παράλληλες δράσεις ενίσχυσης των πολιτών τρίτων χωρών έμεσες. Και βέβαια και ενίσχυση των συναδέλφων σε επίπεδο δεξιοτήτων. Πέρυσι είχαμε κάνει μια τελευταία δραστηριότητα. Έχω φέρει ένα CD να το δώσω στην Αλεξάνδρα για το σύλλογο. Ήταν η παραγωγή ενός πολυλεξικού σε μορφή CD-ROM σε 5 γλώσσες των βασικών μεταναστευτικών κοινοτήτων. Οπότε έχουμε δημιουργήσει με τη συνδρομή των δικών μας διερμηνέων ένα λεξικό που στην ουσία ανταποκρίνεται στο βασικό επίπεδο γνώσης, το Α1, Α2, με λίμματα, με ασκήσεις γραμματικής και με βιντεάκια στα οποία ο άνθρωπος μπορεί να μάθει τα ελληνικά, τα βασικά και επίσης απευθύνεται και στα παιδιά της δεύτερης γενιάς, σε περίπτωση που δεν γνωρίζουν πολύ καλά τη γλώσσα τους, να κάνουν το αντίστροφο. Οπότε να μπορέσουν και εκείνα να εξελίξουν λίγο αυτή τη δεξιότητα. Δεν ξέρω αν ανέφερε στο σεμινάριο για τους διερμηνείς που κάνετε. Αυτό θέλω να το πω σε σχέση με το έχω καταναφέρει. Λοιπόν, γενικά για το ρόλο του διερμηνέα και τα λοιπά δεν θα μιλήσω πάρα πολύ, γιατί γνωρίζω ότι υπάρχει συνάδελφος διερμηνέας η οποία θα παρουσιάσει αργότερα μέσα στο σεμινάριο της Τετάρτης. Παρ' όλα αυτά, εγώ λίγο για τη δική μου πορεία να πω ότι τα έχω κάνει όλα λίγο ανάποδα στη ζωή μου. Δηλαδή, ναι, τελικά. Θέλω να πω ότι δεν έχω ακολουθήσει μια ευθύγραμμη πορεία. Τέλειωσα το Λύκειο, πήγα στο πανεπιστήμιο, έκανα μεταπτυχιακό και τα λοιπά. Τα έχω κάνει λίγο μίξ. Και κάπως έτσι κατέληξα και στην ανθρωπολογία, η αλήθεια είναι. Δηλαδή, ήταν κάποια ερεθίσματα που με στείλανε, που με βάλανε να πάρω την απόφαση να σπουδάσω αυτό το πράγμα. Ήταν η δικιά μου η απόφαση. Το 5 τελείωσα το τμήμα Διεθνών και Ευρωπαϊκών Οικονομικών και Πολιτικών Σπουδών στο Μακεδονία στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, άσχετο. Και σχετικό. Και σχετικό γιατί? Γιατί είχαμε μέσα κάποια κομμάτια μαθημάτων που τα αγαπούσα πάρα πολύ. Δίκαιο ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Άλλο αγαπημένο, πάρα πολύ δύσκολο μάθημα με δύσκολο καθηγητή, αυτό που λέγαμε εμείς μάθημα μαξιλαράκι, διεθνείς σχέσεις του τρίτου κόσμου. Που το σύλλαμπος που μας είχε δώσει ο καθηγητής είχε πάρα πολλά στοιχεία για την Ασία, για την Αφρική, για τη Λατινική Αμερική, που δεν τα είχα δει καθόλου την υπόλοιπη πορεία, οπότε μου άρεσε. Μας δόθηκε η δυνατότητα να κάνουμε πρακτική άσκηση με το Πανεπιστήμιο για 2 μήνες, 2 ή 3 μήνες. Και είχα επιλέξει να πάω να κάνω την πρακτική μου στο Κέντρο Υποδοχής Προσφύγων Θεσσαλονίκης. Πήγα λοιπόν, έκανα την πρακτική μου 2 μήνες. Ήδη από τις 2 πρώτες εβδομάδες εγώ ένιωθα σαν να είμαι στο φυσικό μου περιβάλλον. Δεν ξέρω πώς να το περιγράψω καλύτερα. Οπότε αποφάσισα μετά να κάτσω κι άλλο 1 μήνα και τελικά μου έγινε η πρόταση και παρέμεινα και άλλα 2 χρόνια εργαζόμενη. Εργαζόμενη με όλες τις δυσκολίες που ανέφερε η Τζορτζίνα. Ελεύθερη επαγγελματίας, με μπλοκάκι, καθυστερήσεις στις πληρωμές κτλ. Κάποια στιγμή λοιπόν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου και λέω: τι θες να κάνεις τώρα στη ζωή σου? Γιατί ήμουν 25 χρονών και είχα ήδη 3 χρόνια εμπειρία. Εμπειρία στο κομμάτι της επαφής με την εταιρότητα όσον αφορά τους πολίτες τρίτων χωρών. Ήδη ψηλιαζόμουν πολλά πράγματα. Δηλαδή, γιατί τα συστήματα συγγένειας, γιατί ο τάδε εδώ είναι εξαδερφός του, γιατί δεν θέλει να πάνε να μείνουν στο ίδιο δωμάτιο και εγώ πρέπει να ψάχνω να του βρω κρεβάτι. Ήταν πρακτικά θέματα. Γιατί η τάδε ντρέπεται να βγάλει τη μαντήλα μπροστά στην τάδε. Ήταν διάφορα τέτοια θέματα που με απασχολούσαν. Απλά τα ψυχανεμιζόμουν τότε. Λίγο νωρίτερα, πριν ξεκινήσω την πρακτική, μοίραζα φυλάδια για να βγάλω το προστοζή. Και μοιράζοντας φυλάδια έξω από το Αριστοτέλειο, έρχεται μια φίλη η οποία τότε είχε περάσει στο μεταπτυχιακό της γλωσσολογίας και μου λέει: τι θα κάνεις τώρα, πού θα πας και αυτά? Λέω: δεν ξέρω ρε εσύ, θα ψάξω για δουλειά, της λέω, αλλά αν δεν βρω, να κάνω κάτι με την κοινωνία,
με τον άνθρωπο, έτσι ακριβώς της είπα. Και μου λέει, κοινωνική ανθρωπολογία θα κάνεις. Το ψάξα μετά λοιπόν, γιατί περιττώ να πω ότι στο σχολικό επαγγελματικό προσανατολισμό δεν ενημερωνόμαστε καθόλου για το τι, για γενικότερα για τις σχολές. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα όταν πηγαίνεις στο σχολείο και έχεις μια ώρα σετ. Εμάς ερχόταν η γυμνάστρια και μας έκανε σετ. Οπότε. Πολύ φιλόλογοι θέλετε. Α, φιλόλογοι. Εγώ ήθελα να γίνω αρχαιολόγος Ινδιάνα Τζόουνς. Λοιπόν. Κάπως έτσι λοιπόν, εκεί που παθαίνεις και λίγο την κρίση σου, τι κάνω τώρα που είμαι που βρίσκομαι, αποφάσισα και έδωσα και με πήρανε στο μεταπτυχιακό του Αιγαίου, στη Μυτιλήνη. Στη Μυτιλήνη τώρα, ξεκίνησα την ανθρωπολογία με μεγάλο ενθουσιασμό. Κάπου στην πορεία λίγο απογοητεύτηκα. Γιατί για μένα που ήμουν πολιτικός επιστήμονας, καταρχήν δεν είχαμε μάθει να γράφουμε στο σχολείο. Δεν ήξερα να κάνω παραπομπή, βιβλιογραφία, την αυτό, τρώγεται πριν, δεν ήξερα. Έμαθα να γράφω, το πρώτον. Δυσκολεύτηκα να μάθω να γράφω. Είναι ένα σκύλο όμως που μου έχει μείνει και σήμερα και ξέρω να γράφω. Και ξέρω να γράφω για αυτόν τον λόγο, επειδή έκανα ένα μεταπτυχιακό. Να γράφω κάτι με αρχή, μέση, τέλος, επιχείρηματα και λογική. Το βρίσκουμε κι αλλού. Ισχύει. Εγώ το έμαθα όμως εκεί. Θέλω να πω ότι στο πρώτο πτυχίο που η πειθαρχία ήταν άλλη, δεν το είχα μάθει. Το δεύτερο πολύ σημαντικό ήταν ότι λόγω της εμπειρίας μου υπήρχε τότε στη Μυτιλήνη το κέντρο κράτησης της Παγανής. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, τέλος πάντων είναι ένα κολαστήριο. Εγώ εκεί ήμουνα, λόγω της εμπειρίας μου, με πήρανε και ήμουνα διοικητικά υπεύθυνη του προγράμματος που υλοποιούνταν. Στη Θεσσαλονίκη δουλεύοντας ήμουνα κι εγώ σύμβουλος επαγγελματικού προσανατολισμού. Το οποίο σαν δεξιότητα το απέκτησα γιατί κάθισα δίπλα από μία συνάδελφο 2 μήνες και μου έδειξε πώς γίνεται αυτή η δουλειά. Είχα και μία έφεση να παίρνω τις εφημερίδες τηλέφωνο, τις αγγελίες και να μιλάω με εργοδότες και να προωθώ κόσμο στην απασχόληση που τότε ακόμα ήταν σχετικά εύκολο. Δεν είναι όπως σήμερα. Οπότε είχα μία εμπειρία κοινωνικής υπηρεσίας. Έτσι λοιπόν, επειδή εγώ ήμουνα στην Παγανή από το 8 μέχρι το 9, που ήταν η περίοδος εκείνη που η συρροή αυτού που λέμε μεικτών μεταναστευτικών ρεμάτων ήταν τεράστια, είχαμε αποφασίσει με τη συνάδελφο που ήταν στην κοινωνική υπηρεσία ότι οι ανάγκες του συγκεκριμένου χώρου για έναν άνθρωπο να τους μιλάει, να είναι η δικιά τους γέφυρα, άλλο liminal person, μεταξύ αυτών των κρατουμένων και των αρχών, ήταν μια ανάγκη καθημερινή. Συμφωνήσαμε λοιπόν να πηγαίνει εκείνη 5 μέρες και μία μέρα τη βδομάδα να πηγαίνω κι εγώ για να διεκπεραιώνω κι εγώ καθήκοντα κοινωνικής υπηρεσίας. Πονάει το χέρι μου, πονάει το πόδι μου, θέλω το ένα, θέλω το άλλο, ο άντρας μου που είναι πρέπει να τον δω, το παιδί μου το έχασα, διάφορα τέτοια θέματα. Πότε θα μας αφήσουν ελεύθερους. Οπότε απέκτησα και μία επιπλέον εμπειρία στο θέμα της κοινωνικής υπηρεσίας, ας πούμε, στο σύνορο, καταρχήν, στον εγκλισμό και τη φυλάκιση κατά δεύτερον, και κάνοντας παράλληλα το μεταπτυχιακό στην ανθρωπολογία, που αυτό με βοήθησε σε πολλά πράγματα, γιατί πια ήμουν υποψιασμένη και μπορούσα να ρωτάω και το γιατί. Ή γιατί το κάνεις αυτό, το κάνει και άλλος αυτός, πάω να το τσεκάρω και με ένα άλλο για να ικανοποιήσω διάφορες απορίες που είχα και εγώ. Αλλά το πιο σημαντικό που απέκτησα σαν δεξιότητα, που την έχει και αυτή η δεξιότητα και η Τζορτίνα, ήταν ότι επειδή δεν είχα στη διάθεσή μου διερμηνέα τότε, ήμουνα σε άλλο φορέα, σε άλλη δουλειά, όχι στη μετάδραση, και είχα ανάγκη να επικοινωνώ με τους ανθρώπους, έμαθα φαρσί. Τη γλώσσα δηλαδή που μιλάνε στο Αφγανιστάν και στο Ιράν. Τότε τη μιλούσα φαρσί τα φαρσί. Ένα επιπλέον ήταν ότι επειδή το θέμα της διπλωματικής μου εργασίας απαιτούσε επιτόπια έρευνα με συμμετοχική παρατήρηση, πήγα για 2,5 περίπου μήνες στο κέντρο υποδοχής ασυνόδευτων ανηλίκων που υπάρχει στην Αγιάσο της Λέσβου και ήμουνα εκεί από το συνέχεια. 2,5 μήνες εκεί, μαζί ξυπνάγαμε, τρώγαμε, πίναμε, μιλούσαμε κτλ. Οπότε είχα καταφέρει να κατακτήσω τη γλώσσα των εντοπίων, να το πω έτσι,
που είναι ένα skill, για μένα πολύ σημαντικό, διότι, διόρθωσα αν κάνω λάθος. Με προφορά αφγανική περίπτωση. Με προφορά αφγανική, ναι. Γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι με τους οποίους ερχόμουν σε επαφή ήταν από το Αφγανιστάν. Ναι. Αποκτάς κατευθείαν διαφορετική άλλου τύπου σχέση εμπιστοσύνης με τον άλλον, ο οποίος σε βλέπει, ξέρει ότι δεν είσαι δικός του, δεν είσαι από το Αφγανιστάν προφανώς, γιατί υπάρχουν συγκεκριμένα εξωτερικά χαρακτηριστικά. Εντάξει, ναι, ας κάνω μια γενικολογία, κατά κύριο λόγο, αλλά από την άλλη βλέπει ότι του μιλάς, επικοινωνείς μαζί του. Γενικά ενθαρρύνω, γιατί η γλώσσα, οι ξένες γλώσσες και μάλιστα οι γλώσσες που φεύγουν λίγο από τα δυτικά πρότυπα, σε βάζουν σε ένα άλλο τρόπο σκέψη, είναι διαφορετικά οχήματα σκέψης. Κάτι να πω πρώτα. Ναι. Αντίστοιχα και εγώ μπορώ να μιλήσω στη γλώσσα σε ένα βασικό επίπεδο και να συνεννοηθώ ακόμα και χωρίς διερμηνέα για τα βασικά πράγματα. Και αυτό έχει δείξει ότι έχει δημιουργεί άλλη σχέση με τον άνθρωπο. Με εμπιστεύονται αυτόματα, δηλαδή μπορώ να. Χθες, για παράδειγμα, είχα την περίπτωση 3 κοριτσιών ανήλικων από το Αφγανιστάν, ασυνόδευτων, χωρίς γονιό εδώ. Άλλες πληροφορίες δώσαν σε μένα που τους μιλούσα νταρί και άλλες πληροφορίες δώσαν σε μια άλλη υπηρεσία που χρησιμοποιούσαν διερμηνέα. Γενικά, είμαι πολύ υπέρ του να μαθαίνουμε γλώσσες. Η ανθρωπολογία, λόγω όλης της ιστορίας, της γραμματείας κτλ. Είναι ένας τρόπος να μάθει κανείς γλώσσες, ανάλογα και με το τι θες να μελετήσεις. Για μένα που δουλεύω στη μετάδραση, ένας λόγος παραπάνω είναι ότι κάποιος ο οποίος ξέρει μια γλώσσα τρίτης χώρας μπορεί να γίνει και διερμηνέας σε εμάς, αρκεί να την έχει κατακτήσει σε ένα πολύ καλό επίπεδο. Θέλω να πω, αν μπορείτε να μάθετε, σας παρακαλώ πολύ, το Wolof, Bangla, πολύ θα το εκτιμούσα. Με την έννοια ότι χρειαζόμαστε διερμηνείς που να έχουν κατακτήσει πολύ καλά 2 γλώσσες, τα ελληνικά και μία δεύτερη. Και αυτό το λέω γιατί έχουμε μια διαδικασία. Λοιπόν, ενημερωτικά. Γενικά μπορείτε να μπείτε και στο site της μετάδρασης, Facebook, Twitter, τέτοια πράγματα, βγαίνουν αναρτήσεις και ανακοινώσεις. Χρειαζόμαστε κινέζικα. Πολλές και διάφορες αφρικανικές διαλέκτους. Πουλάρ, σισί, μαντίνγκα, σοσόπ, σουσού, και να ξέρουν και ελληνικά. Μάλιστα, στείλει σουσού. Μπενγκάλι, Ουρντού, Παντζαμπί, Αραβικά, Κερμαντζή, Κουρδικά, Σορανί, Κουρδικά, είναι και 2 διαλεκτοί. Μπαντινί, Σουαχίλι, θέλουμε. Βεβαίως. Σουαχίλι. Εγώ το μόνο που ξέρω στα Σουαχίλι είναι πώς είναι η λέξη διερμηνέας. Αυτό. Αυτά. Βεβαίως. Ξέρω αν θυμάστε παλιά τώρα, όταν έβγαινε το ε της ελευθεροτυπίας, ήταν μια γελιογραφία. Και έδειχνε τους καινούριους διερμηνείς που είχαν προσλάβει η κυβέρνηση. Ήταν ένας μετανάστης όπου το δέρνανε η αστυνομική και έκανε out, τέτοια και ήταν και ο διερμηνέας και τα μετάφραζε. Με τον ίδιο τρόπο. Με τέτοια δηλαδή περιστατικά βασανιστήριων από τις αρχές ασχολείστε. Δεν ασχολούμαστε εμείς συγκεκριμένα σε αυτή τη δράση που σας περιέγραψα, γιατί έχει συγκεκριμένο εργαλείο το οποίο χρησιμοποιεί. Πορεύεται γύρω από το εργαλείο που ακούει στο όνομα το Istanbul Protocol. Είναι συγκεκριμένα ένα πρωτόκολλο το οποίο έχει θεσπιστεί και είναι αναγνωρισμένο ευρωπαϊκός και έχει να κάνει με τον βασανισμό στη χώρα καταγωγής και παίρνει μετά αυτός ο άνθρωπος, αν τελικά πιστοποιηθεί ως θύμα βασανιστήριων, ένα χαρτί από εμάς το οποίο ενισχύει τη δικιά του υπόθεση ασύλου. Αυτό που εσείς λέτε τώρα είναι στην πραγματικότητα κατάχρηση εξουσίας και ρατσιστική βία. Αυτό από την άλλη... Βασανιστήριο, επίπτει στον ορισμό του βασανιστήριου. Ναι, απλά λέω ότι για μας το δικό μας, στη δικιά μας τη δράση, το βασανιστήριο είναι ένα πολύ συγκεκριμένο πράγμα που διερευνούμε.
Ναι, το καταλάβατε. Βάσει πρωτοκόλλου. Υπάρχει όμως και ένα δίκτυο καταγραφής ρατσιστικής βίας, όπου ανήκει και η μετάδραση και η πράξη, όπου καταγράφουμε περιστατικά ρατσιστικής και αστυνομικής βίας. Ανώνυμα. Ναι, στην Ελλάδα. Ναι. Σε ερευνητικό πλαίσιο. Ξεκίνησε πολύ δειλά και σε πολύ ερευνητικό πλαίσιο στην αρχή. Δηλαδή στην αρχή, και όταν μιλάμε στην αρχή εννοούμε το 11. Ξεκίνησε το 11. Ο στόχος ήταν καταρχήν να αναδειχθεί το πρόβλημα. Οπότε, πολλοί φορείς που συμμετέχουν στο δίκτυο, με επικεφαλή στην ύπατη αρμοστία του ΟΗΕ για τους πρόσφυγες και την Ελληνική Ένωση για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, έχει δημιουργηθεί μια βάση δεδομένων που καταχωρούνται τα στοιχεία, που όπως καταλαβαίνετε, όταν αυτά έχουν μια επαναληψιμότητα και έναν όγκο, μετά μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις για να μπορέσεις να υιοθετήσεις δράσεις. Μάλιστα. Θα μπορούσατε να είστε εταίροι, φαντάζομαι, στο δίκτυο. Δεν ξέρω ποιοι είναι στο δίκτυο. Ναι. Να έχεις επαφή όμως με την ομάδα σου. Να έχεις καταγγελίες. Ναι. Μαζεύουμε καταγγελίες στην πραγματικότητα. Ανώνυμα. Ναι. Εγώ ένα τελευταίο θα πω και θα κλείσω. Όσον αφορά την παροχή υπηρεσιών διερμηνίας, το πιο σημαντικό κομμάτι στο οποίο παρέχουν υπηρεσίες διερμηνίας, οι δικοί μας διερμηνείς, γιατί δεν είναι ότι όπου υπάρχει διερμηνέα στην Ελλάδα είναι διερμηνέα της μετάδρασης. Οι δικοί μας διερμηνείς έχουν περάσει έχουν τραβήξει τον παθόν τους στον τάραχο, περνώντας από ένα σεμινάριο, εξετάσεις γραπτές, εξετάσεις προφορικές και μετά πιστοποιούνται, υπογράφουν κώδικα δεοντολογίας, έχουν υπάρχει συνεχές feedback το τι συμβαίνει και follow-up συνέχεια και κατά βάση εμείς όσον αφορά τους δημόσιους φορείς παρέχουμε υπηρεσίες διερμηνίας στις διαδικασίες ασύλου, την παλιά και τη νέα, δηλαδή στις δευτεροβάθμιες επιτροπές προσφυγών, και στον πρώτο βαθμό της αστυνομίας και στην καινούργια διαδικασία ασύλου της νέας υπηρεσίας ασύλου που βρίσκεται στην Κατεχάκη. Οι άλλοι δημόσιοι φορείς στους οποίους παρέχουν υπηρεσίες διερμηνίας είναι κυρίως τα σύνορα και είναι, ας πούμε, φορείς που υπάγονται από την υπηρεσία πρώτης υποδοχής, που έχει, τώρα στον Εύρο έχει ανοίξει ένα κέντρο πρώτης υποδοχής, είναι δίπλα-δίπλα, τοίχο-τοίχο με το φυλάκιο που είναι το κέντρο κράτησης. Και στο κέντρο πρώτης υποδοχής υπάρχουν οι διερμηνείς μετάδοση που παρέχουν υπηρεσίες διερμηνίας. Αυτό στην Πέτρου Ράλη έχει κλείσει τώρα, έχει πηγαίνει. Όχι, στην Πέτρου Ράλη θα σας πω, εμείς παρήχαμε υπηρεσίες διερμηνίας κάποτε. Τον Απρίλιο αποφασίσαμε ότι θα σταματήσουμε. Δεν γινόταν. Τα σκάνδαλα αυτά που έχουν γίνει στις εφημερίδες του. Όχι. Τον Απρίλιο ήταν κάτι νωρίτερο, παρήχαμε υπηρεσίες διερμηνίας εκεί, αλλά αποφασίσαμε ότι δεν μπορούμε να συνεχίσουμε άλλο να παρέχουμε υπηρεσίες διερμηνίας. Δεν μπορούσαμε να έχουμε ένα πρόσωπο αναφοράς, να είναι λίγο πιο συντονισμένα και οργανωμένα τα πράγματα. Οπότε αποχωρήσαμε. Να καταλάβω, η διερμηνία που παρέχεται στις περιπτώσεις αξιολόγησης των ετούντων άσυλων είναι σε εθελοντική βάση ή είναι υποχρεωμένο βάση είστε υποχρεωμένοι βάσει της διαδικασίας, το κράτος εννοώ, θεσμικά είναι υποχρεωμένο, το γνωρίζω, βάσει της διαδικασίας να παρέχει υπηρεσίες. Αλλά αυτές οι υπηρεσίες λοιπόν παρέχονται από το δικό σας φορέα ως κομμάτι της επίσημης διαδικασίας, δεν είναι κάτι που κάνετε εσείς εθελοντικά εννοώ. Όχι. Κατά βάση υπάρχουν πάρα πολλές καταδικαστικές αποφάσεις από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου που έχει φάει η Ελλάδα, ακριβώς επειδή υπήρχε απουσία παροχής υπηρεσιών, απουσία επικοινωνίας του πρόσφυγα, του ετούντα, με το κράτος. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Ότι ζητάω εγώ άσυλο, δεν μιλάμε, δεν με ρωτάς ή γράφεις ότι με έχεις ρωτήσει, δεν έχεις διερμηνέα και αποφασίζεις εσύ ναι, είσαι, όχι, δεν είσαι πρόσφυγας. Αυτό δεν είναι διαδικασία. Κανονικά λοιπόν υπάρχουν προεδρικά διατάγματα τα οποία προβλέπουν υποχρεωτική την παροχή υπηρεσιών διερμηνέας, την παρουσία διερμηνέα. Αυτό ρωτώ, εσάς η παρουσία σας διασφαλίζει τα δικαιώματα των ανθρώπων αυτών, ενώ έχετε κάποιο ρόλο όσον αφορά στη διασφάλιση της πορείας της αίτησής τους? Θα σας πω. Αυτό είναι το κενό του κράτους που λέμε, ότι κανονικά το κράτος έπρεπε να έχει τους διερμηνείς. Το κράτος δεν παρέχει διερμηνείς. Εμείς αυτή τη στιγμή η διερμηνία που παρέχουμε στο κράτος
στην επικοινωνία με τον ετούντα, χρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Προσφύγων, που λέγαμε πριν. Οπότε έχει βρεθεί αυτή η λύση. Άρα, όσοι παρέχουν υπηρεσίες διερμηνίας αμείβονται. Όχι ανατακτά χρονικά διαστήματα, θα το πω και εγώ, γιατί είναι θέμα της ροής χρηματοδότησης που είναι τραγική, αλλά δεν είναι θελοντικά. Υπάρχουν αυτά τα κενά που μπορεί να προκύψουν του στυλ, δεν μας έχει εγκριθεί ακόμα το πρόγραμμα, αλλά παρόλα αυτά η ουρά στην Κατεχάκη βρίσκεται, τι θα κάνουμε αυτούς τους ανθρώπους. Οπότε εκεί είναι μια συνεννόηση, παιδιά θα πάμε για 10 μέρες με το σταυρό στο χέρι και αν μας το εγκρίνουν καλώς. Αν όχι, 10 μέρες είναι αυτές. Αλλά γενικά. Στη διαδικασία έχουν επιφορτήσει μια ΜΚΟ. Για να καταλάβω λίγο το πλαίσιο. Ναι, επιφορτήσει. Εμείς πήγαμε και είπαμε ότι εμείς θα κάνουμε διερμηνίες γιατί έχουμε εντοπίσει αυτό το κενό. Υπάρχει το κενό στο κράτος ότι δεν μπορεί να παρέχει μια αξιοπρεπή επικοινωνία με τον με τον πολίτη της χώρας που θα έρθει να ζητήσει άσυλο. Το εντοπίσαμε το κενό. Ξεκίνησε η μετάδραση και έφτιαξε ολόκληρο σύστημα να βρει τη διεθνή βιβλιογραφία, την ευρωπαϊκή, να καταρτήσει πρόγραμμα, εισηγήσεις, το ένα τ' άλλο, τρόπους επιλογής των υποψηφίων, να κάνει το σεμινάριο και την υλοποίησή του, τρόπο αξιολόγηση ποιος τελικά από αυτούς που παρακολούθησε αυτό το σεμινάριο, που αυτό το σεμινάριο δεν είμαστε σχολείο να παίρνουμε όποιον θέλει να γίνει διερμηνέας, να του μάθουμε τη δουλειά, αλλά είναι οι άνθρωποι που θέλουμε εμείς να συνεργαστούμε μαζί τους, να ξέρουμε σε τι επίπεδο είναι και τι ξέρουμε. Αυτό. Οπότε μετά δημιουργήσαμε σιγά σιγά ένα pool, μια δεξαμενή διερμηνέων, με τους οποίους μπορούν να παρέχουν υπηρεσίες διερμηνίας στις διαδικασίες του κράτους.